Καλησπέρα αγαπητές και αγαπητοί, ελπίζω να περνάτε πανέμορφα το καλοκαίρι σας. Πλησιάζει το ταξίδι στο Θιβέτ, Νεπάλ, Κίνα, διάφορα μέρη θα επισκεφθούμε, οπότε αποφάσισα να φτιάξω ένα βιντεάκι, μια παρουσίαση με χρήσιμες λέξεις και φράσεις στη θιβετιανή γλώσσα. Τώρα, προφανώς δεν προλαβαίνει κάποιος να μάθει καλά τη θηβετιανή γλώσσα και είναι και δύσκολη γλώσσα μάλιστα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, αλλά σίγουρα το να γνωρίζεις κάποιες βασικές φράσεις, να ξέρεις πώς είναι το να ζητήσεις βοήθεια αν σου συμβεί κάτι, είναι καλύτερο από το να μην ξέρεις απολύτως τίποτα και να πηγαίνεις με πλήρη άγνοια σε μια ξένη χώρα. Ετοίμασα λοιπόν μια παρουσίαση. Αρχικά έλεγα να την προορίσω μόνο για το group μου, με τους οποίους θα πάμε μαζί στο ταξίδι, αλλά έπειτα σκέφτηκα ότι για ποιο λόγο μπορεί να είναι χρήσιμο και για κάποιους άλλους, οπότε μπορείτε να το βρείτε στο YouTube και να προετοιμαστείτε για μελλοντικά ταξίδια που θα μπορούσατε να κάνετε. Είναι μια δύσκολη γλώσσα, η θηβετιανή. Μας τώρα εδώ μας ενδιαφέρει να σας δείξω κάποιες φράσεις και το πώς προφέρονται, για να μπορείτε να τα προφέρετε όλα αυτά. Ενώ σκέφτηκα αρχικά να φτιάξω απλά το PowerPoint και να το στείλω, έπειτα γρήγορα διαπίστωσα ότι δεν θα έχει κανένα νόημα, διότι πως γρήγορα θα δείτε, η θηβετιανή προφορά, η προφορά των λέξεων διαφέρει πολύ συχνά από τον τρόπο με τον οποίο γράφονται οι λέξεις. Οπότε ακόμα και αν δείτε πώς γράφονται αυτές οι λέξεις, το να το προφέρετε, αν δεν σας το πει κάποιος να το δείτε, δηλαδή και να τον ακούσετε, δεν προσφέρει και τίποτα. Είναι πάντως συναρπαστική γλώσσα με πάρα πολλά περίεργα φαινόμενα. Τώρα εδώ προφανώς δεν θα τα δούμε αυτά τα φαινόμενα, άλλη είναι η εστίασή μας και ο στόχος μας, αλλά σε κάθε περίπτωση θα προσπαθήσω λίγο να σας δώσω μια γεύση από αυτήν την περίεργη αλλά πολύ όμορφη γλώσσα. Και στις πρώτες διαφάνειες μάλιστα θα σας έχω βάλει έτσι λίγο και από θηβετιανή γραφή, το πώς μεταγράφονται οι λέξεις, δηλαδή το πώς τις γράφουμε με λατινικούς χαρακτήρες, απλά για να πάρετε μια γεύση. Ούτε αυτό μας ενδιαφέρει τώρα για αυτό που θα κάνουμε εμείς. Στις επόμενες διαφάνειες θα δείχνω απλά μόνο την προφορά. Ήδη για το πώς γράφονται τα θηβετιανά μπορείτε να δείτε εδώ το ονοματεπώνυμό μου, έτσι, στην θηβετιανή γραφή. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα γραφή, η οποία εμφανίζεται για πρώτη φορά τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν. Έτσι, σε αρκετά ύστερη εποχή. Προφανώς θηβετιανή και θηβετιανή γλώσσα, θηβετιανή με ομικρον ιώτα και θηβετιανή γλώσσα υπήρχε πολύ, πολύ νωρίτερα. Έτσι. Απλώς δεν είχε καταγραφεί και δεν μπορούμε να πούμε τίποτα για το πριν, πριν τον 7ο, για το τι συνέβη πριν από τον 7ο αιώνα π.Χ. Συγγνώμη, μετά Χριστόν. Καλά θα ήταν να ξέραμε το τι γινόταν π.Χ. Από εκεί και πέρα, εδώ μπροστά, απλά ενημερωτικά σας λέω ότι είναι το Ποτάλα Παλάς, το παλάτι Ποτάλα, από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα στη Λάσα, στην πρωτεύουσα του Θιβέτ, και ελπίζω να πάνε όλα καλά και να το επισκεφθούμε σύντομα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Στην πρώτη διαφάνεια σας έχω βάλει 4 στήλες διαφορετικές. Η μία είναι οι ελληνικές λέξεις. Η δεύτερη έχει το πώς γράφονται στα θηβετιανά αυτές οι λέξεις. Η μεταγραφή τους σε λατινικούς χαρακτήρες, διότι αλλιώς θα πρέπει να ξέρεις θηβετιανά για να μπορέσεις να τη διαβάσεις. Και το πώς προφέρονται. Και πολύ σύντομα θα δείτε ότι το πώς προφέρονται μερικές φορές δεν έχει καμία σχέση με το πώς γράφονται αυτές οι λέξεις. Ξεκινάμε από τα πολύ πολύ βασικά. Έτσι, Θιβέτ. Θα πάμε στο Θιβέτ. Εμείς το λέμε Θιβέτ. Οι ίδιοι Θιβετιανοί όμως δεν το λένε Θιβέτ. Πώς το λένε? Το γράφουν με αυτόν τον τρόπο. Το έχω βάλει εδώ γιατί όταν θα μπούμε στο Θιβέτ, στη Λάσα, μπορείτε να το δείτε σε πινακίδες. Μπορεί να το δείτε σε πινακίδες. Οπότε θα ήταν ωραίο κιόλας να μπορέσετε να το αναγνωρίσετε εκείνη τη στιγμή και γιατί όχι να κάνετε και λίγο τους έξυπνους σε κάποιον Θιβετιανό που μπορεί να είναι δίπλα σας στο τρένο και να του πείτε «Α, εδώ λέει Θιβέτ» και αυτός να πει «Α, τι ωραία, ξέρει να διαβάζει τη γλώσσα μου». Προφανώς δεν θα ξέρετε τίποτα άλλο να αναγνωρίσετε πέρα από αυτό, αλλά εκείνος δεν θα το ξέρει εκείνη τη στιγμή, άρα σημασία δεν έχει το τι όντως ξέρεις, αλλά το τι νομίζουν ότι ξέρεις. Είναι από τις μεγάλες σοφίες της ζωής. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, το Θιβέτ λοιπόν γράφεται με αυτόν τον τρόπο από τους Θιβετιανούς και μεταγράφεται με αυτόν τον τρόπο. Phod θα το λέγαμε. Phod. Έτσι, εδώ κιόλας για τους λάτρεις της γλώσσας μπορώ να κάνω μια παρέκκληση και να σας πω ότι αυτό εδώ είναι το μπου, πάνω είναι, για την ακρίβεια είναι μπουχού, B και H, είναι ένα δασυνόμενο, θα εξηγήσω σε λίγο τι σημαίνει αυτό. Αυτό είναι το μπχου, εδώ έχουμε το ο, το φωνήεν και εδώ έχουμε το ντου. Τι ωραία, τι καλά, phod. Κι όμως όταν έρθει η ώρα να το προφέρεις όλο αυτό, δεν θα το προφέρεις ως phod, αλλά ως χ.
Το στα ελληνικά το έχω βάλει για να, κυρίως για να δηλώσω αυτό το όμικρον με τα διαλυτικά, τα umlaut. Δεν ήξερα πώς αλλιώς να το βάλω, οπότε το βάλα ψ. Μην το πείτε ψ, είναι ψ. Ψ. Π λοιπόν είναι το Θιβέτ. Και όταν βλέπετε, όπου βλέπετε χ αμέσως μετά από σύμφωνο, να ξέρετε ότι πρέπει να είναι δασινόμενο. Πρέπει να το πείτε με δασινόμενη προφορά. Τώρα τι σημαίνει δασινόμενη προφορά, δύσκολο να το εξηγώ, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι σαν να προσπαθείτε να πείτε αυτό το σύμφωνο βγάζοντας λίγο παραπάνω αέρα. Για να καταλάβετε πώς προφέρει έναν δασινόμενο ήχο, προσπαθήστε να πείτε μπου, αλλά με το χέρι σας μπροστά. Αν νιώσετε ότι έρχεται στο χέρι σας αέρας από το στόμα, δεν το λέτε σωστά. Είναι μπου. Μπου πρέπει να μην βγάζει αέρα. Μπ. Αν βγάλει αέρα, π, τότε στην πραγματικότητα το λέτε δασινόμενο, με δασινόμενη μορφή. Είναι σαν να πείτε αυτό το π, π, π. Δεν είναι μπε, δεν είναι μπε, είναι π, π. Αλλά και όχι ψ, δηλαδή αυτό είναι ένα ελαφρύ χ, αυτό το h, δηλαδή δεν πρέπει να το προφέρετε κανονικά. Είναι π, είναι σαν να γίνετε μία ενότητα μαζί με το μπου που προηγείται. Εν πάση περιπτώσει και μπε να το πείτε και ψ να το πείτε, λογικά θα καταλάβουν το τι εννοείτε, αλλά τέλος πάντων εγώ λίγο επιμένω. Ο Θιβετιανός, έτσι οι Θιβετιανοί, σε αυτό το σημείο δεν κάνουν διακρίσεις στο γένος, οι Θιβετιανοί με όμικρον γιώτα. Εδώ λοιπόν παίρνουμε πάλι προφανώς τη λέξη «π», που είναι το Θιβέτ, και προσθέτουμε αυτό το «πα». «Πα» θα το δούμε και παρακάτω σε επαγγέλματα, είναι κάτι το οποίο δηλώνει τον άνθρωπο, έτσι, έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Οπότε «πα» είναι ο Θιβετιανός ή η Θιβετιανή. Πα, πα. Τώρα, τα περισσότερα ουσιαστικά τονίζονται στη λίγουσα. Ενώ τα ρήματα μπορούν να τονίζονται και σε διαφορετικά σημεία, αλλά υπάρχουν και ουσιαστικά που τονίζονται, ή επίθετα που τονίζονται σε διαφορετικά σημεία. Πάντως, σαν γενικός κανόνας, προς λίγουσα πηγαίνουν τα περισσότερα ουσιαστικά. Πα, λοιπόν, είναι ο Θιβετιανός ή η Θιβετιανή. Θα δούμε αργότερα και ουσιαστικά, θα δούμε και κάποιο επίθετο. Γενικότερα ισχύει ό,τι ισχύει και στις σημιτικές γλώσσες, κατά κύριο λόγο, το επίθετο έπεται του ουσιαστικού που προσδιορίζει. Άρα αν θέλεις να πεις ο Θιβετιανός άνθρωπος, θα βάλεις πρώτα τη λέξη άνθρωπος και μετά το Θιβετιανός. Είναι αντίστροφο δηλαδή από τα ελληνικά. Τέλος πάντων θα τα δούμε αυτά παρακάτω. Θιβετιανή γλώσσα, έτσι. Προσπαθούμε τώρα να σας δείξουμε κάποια πράγματα στη θιβετιανή γλώσσα. Η θιβετιανή γλώσσα αποτελείται από το «π», προφανώς, θιβετιανός, και έχει και τη λέξη για τη γλώσσα που είναι το, ή μάλλον μεταγράφεται ως «σκαντ», και όλο μαζί, προσέξτε τώρα, κρατηθείτε, δεν είναι «π-σκαντ», είναι «π-οκέ». «Π-οκέ», ναι, believe it or not, είναι «π-οκέ». Αυτό το σκαντ διαβάζεται ως και, για να σας κάνω και λίγο τον έξυπνο εδώ, να σας εξηγήσω για ποιο λόγο, διότι υπάρχει ένας κανόνας που λέει ότι όταν μια λέξη τελειώνει σε «δ», η προηγούμενη λέξη, αν έχει οποιοδήποτε φωνή εν πέρα από όμικρον, γίνεται ε. Άρα το «κ» εδώ είναι «ε» και το «s» αρχικά δεν προφέρεται. Δεν προφέρεται το «s», δεν προφέρεται το «d», και λόγω του D το α γίνεται ε και άρα έχουμε και. Εδώ για παράδειγμα που η λέξη τελειώνει σε δ, δεν έχουμε πιο πριν όμικρον και αυτό γίνεται όμικρον με διαλυτικά. Αντί για πχο γίνεται πχ, ο ήχος. Λόγω πάλι αυτού του D το οποίο εξαφανίζεται. Τώρα πριν από λίγο σας είπα ότι το επίθετο μπαίνει μετά το ουσιαστικό, αλλά εδώ βλέπετε το θιβετιανός να προηγείται της λέξης σκαντ, έτσι, και, που είναι η γλώσσα, είναι η λέξη για τη γλώσσα. Εδώ αυτό ισχύει διότι στην πραγματικότητα δεν έχουμε το θιβετιανός. Στα ελληνικά το λέμε θιβετιανός σαν επίθετο, αλλά εδώ έχουμε απλά τη λέξη για το Θιβέτ, έτσι. Θιβέτ, γλώσσα. Αυτό λένε, αυτό γράφουν οι συγκεκριμένοι. Είναι σαν να έχει δύο φωνήεντα το ένα μετά το άλλο. Θιβέτ, δύο φωνήεντα, τι λέω. Ουσιαστικά το ένα μετά το άλλο. Δεν θέλω τώρα να σας μπλέξω με λεπτομέρειες, αλλά σε κάθε περίπτωση έτσι προφέρεται. Πχ είναι η θιβετιανή γλώσσα. Αφού είδαμε τι γίνεται με το Θιβέτ, το θιβετιανό και τη θιβετιανή γλώσσα, περνάμε σε κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Πώς μπορούμε να πούμε στα θιβετιανά
την χώρα των κατσικιών. Έτσι. Θα αναρωτηθείτε τώρα για ποιο λόγο μας ενδιαφέρει να μάθουμε πώς είναι στα Θιβετιανά η χώρα των κατσικιών. Εντάξει, η σύντομη απάντηση είναι διότι αν κάποιος σας σταματήσει στο δρόμο και σας ρωτήσει πώς είναι η χώρα των κατσικιών στα Θιβετιανά, να μην ξέρετε να πείτε. Η λιγότερο σύντομη απάντηση είναι διότι η χώρα των κατσικιών αυτή είναι η πρωτεύουσα της Θιβετιανής Αυτοκρατορίας. Είναι η Λάσα, αλλά πριν φτάσουμε να την πούμε Λάσα, υπήρχε μια προϊστορία σε όλο αυτό και σκέφτηκα ότι θα σας ενδιέφερε λίγο να την δούμε μαζί. Χώρα των κατσικιών λοιπόν, το κατσίκι είναι Ρα, στα Θιβετιανά η χώρα είναι Σα. Χώρα, το soil, το χώμα γενικότερα, όλα αυτά είναι Σα. Άρα Ρα και Σα, Ράσα. Ράσα. Τα Ράσα δεν κάνουν τον παπά, έτσι, το ίδιο πράγμα. Ράσα. Και πώς προφέρεται λοιπόν το Ράσα? Προς μεγάλη σας έκπληξη, προφέρεται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που γράφεται. Ιούπι, έχουμε μία λέξη που επιτέλους προφέρεται ακριβώς όπως γράφεται. Είναι πολύ λίγες όμως αυτές οι λέξεις, σας προειδοποιώ. Χώρα των κατσικιών λοιπόν, Ράσα. Ράσα. Έτσι. Το Θιβέτ, γενικότερα η Θιβετιανή Αυτοκρατορία, ξεκινάει τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν και τότε βέβαια εμφανίζονται και η Θιβετιανή γραφή μαζί με τα πρώτα κείμενα στην Θιβετιανή γραφή. Συνήθως έχουν πάρει τα περισσότερα, τα πήραν από τα σανσκριτικά κείμενα και κάνανε μεταφράσεις σανσκριτικών κειμένων, διότι πολύ γρήγορα επικράτησε ο Βουδισμός στο Θιβέτ, ερχόμενος από την Ινδία, και γι' αυτό το λόγο, επειδή από την Ινδία όλα τα βουδιστικά κείμενα γραφόντουσαν σε πάλι ή σανσκριτικά, πάλι είναι ένα είδος γλώσσας ινδικής, μοιάζει λίγο με τα σανσκριτικά, ήταν γραμμένα λοιπόν σε αυτές τις γλώσσες. Όταν ήρθε στο Θιβέτ ο Βουδισμός, μάλλον μεταφράστηκαν τα κείμενα από πάλι σε Θιβετιανά και από σανσκριτικά σε Θιβετιανά. Γενικότερα έχουμε τον Σόγκτσεν Γκάμπο, ο οποίος ήταν αυτός που ίδρυσε, ο ιδρυτής της Θιβετιανής Αυτοκρατορίας. Αυτός είχε και μερικές γυναίκες, μία από τις γυναίκες του ήταν από το Νεπάλ και αυτή φαίνεται ότι τον μοίησε στην Θιβετιανή κουλτούρα. Άρα λόγω της γυναίκας του επηρεάστηκε, δέχτηκε τον Βουδισμό και τη βουδιστική κουλτούρα εννοούσα, δέχτηκε τον Βουδισμό και λόγω αυτού έγινε βουδιστικό το Θιβέτ. Τώρα, η πρωτεύουσα της Θιβετιανής Αυτοκρατορίας ήταν η Ράσα. Ράσα. Η χώρα λοιπόν των κατσίκιων, επειδή είχε πολλά αγριοκάτσικα, όπως γενικότερα συχνάζουν αγριοκάτσικα σε βουνά και σε ψηλά μέρη. Πολύ γρήγορα βέβαια διαπιστώθηκε ότι τώρα έχουμε μια ολόκληρη αυτοκρατορία, να τη λέμε χώρα των κατσικιών την πρωτεύουσά μας, δεν ακούγεται καλό, οπότε κάνανε μια μικρή αλλαγή και αυτό το Ρα το κάνανε Λα. Αυτή η μικρή αλλαγή όμως, ανάμεσα στο Ρα και στο Λα, στην πραγματικότητα επιφέρει μια μεγάλη αλλαγή ως προς το νόημα, διότι το Λα, έτσι τουλάχιστον όπως γράφεται, είναι η λέξη για τον Θεό ή για τους θεούς. Οπότε στην πραγματικότητα από χώρα των κατσικιών, το Ράσα, κάνοντας το Λάσα, έγινε η χώρα των θεών. Και γράφεται Λάσα. Τώρα αυτό το χου εδώ είναι ακριβώς επειδή υπάρχει ένας δασινόμενος ήχος λάμδα και Λάσα, να το πείτε απλά, θα καταλάβουν τι εννοείται, γιατί όλοι το λένε και η δυτική Λάσα, αλλά αν θέλετε να το προφέρετε και σωστά, εκεί θα πρέπει να το πείτε λίγο με δασινόμενη προφορά, Λάσα, Λάσα. Είναι άλλο πράγμα να πεις Λάσα και άλλο Λάσα, Λάσα. Δεν λέω Λχάσα, έτσι, είναι ένα πολύ ελαφρύ H μετά το Λου. Λάσα, Λάσα. Αυτή λοιπόν είναι η Λάσα, η πρωτεύουσα του Θιβέτ και ελπίζω να την επισκεφτούμε σύντομα και να πάνε όλα καλά και με την νόση του υψομέτρου, να μην μας επηρεάσει πάρα πολύ. Αυτά για το Θιβέτ, Λάσα, για τις τοποθεσίες δηλαδή τις βασικές που θα δούμε. Από εκεί και πέρα τώρα, στην επόμενη διαφάνεια αφαιρώ τη Θιβετιανή γραφή, διότι έτσι κι αλλιώς εδώ μας ενδιαφέρει να μάθουμε να προφέρουμε κάποιες λέξεις που θα μας είναι χρήσιμες και όχι να το διαβάζουμε. Για να μάθετε να τη διαβάζετε λίγο την Θιβετιανή γραφή θα πάρει χρόνο. Εμένα μου πήρε ένα χρόνο όχι να μάθω να τη διαβάζω, νωρίτερα έμαθα να τη διαβάζω, αλλά ένα χρόνο σπούδασα Θιβετιανά στο Ισραήλ όταν ήμουνα. Οπότε στην πραγματικότητα έκανα Θιβετιανά, έκανα τη Θιβετιανή γλώσσα. Προφανώς ο ένας χρόνος δεν είναι πολύ μεγάλο διάστημα για να μάθεις μια γλώσσα, αλλά σίγουρα μπορώ δηλαδή τέλος πάντων γνωρίζω να διαβάζω και γνωρίζω και τα βασικά για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε τέλος πάντων στο Θιβέτ.
Τώρα, να σου πω την αλήθεια, δεν είμαι σίγουρο αν θα μπορώ να του καταλαβαίνω την ώρα που θα μιλάνε, γιατί συνήθω, αν δεν έχει πάει σε ένα μέρο για να του ακούσει λίγο και να συνηθίζει, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, την προσπάθειά μα αρκεί να την κάνουμε. Εδώ λοιπόν αφαίρεσα τα θηβετιανά και κράτησα όμως τη μεταγραφή απλά για να σας δείξω λίγο το πόσο διαφορετική μπορεί να είναι η μεταγραφή μιας λέξης, το πώς γράφεται δηλαδή από το πώς προφέρεται. Μερικές φορές μπορεί να είναι χαοτική η διαφορά, οπότε ακόμη και να γνωρίζετε πώς να διαβάσετε τη θηβετιανή γραφή δεν είναι και τόσο μεγάλη βοήθεια, διότι από τη μία συναγωνίζετε τη γαλλική γλώσσα στο να κόβει πράγματα από τις λέξεις, και άντε στα γαλλικά οι περισσότερα που κόβονται από το τέλος. Εδώ τώρα κόβονται από την αρχή, κόβονται και από τη μέση, κόβονται και από το τέλος λέξεις, αλλάζουν οι ήχοι, γενικότερα γίνεται ένας χαμούλης. Σε κάθε περίπτωση όμως κράτησα και σε αυτή τη διαφάνεια τη μεταγραφή, μετά θα την αφήσουμε και αυτήν και θα πάμε να εστιάσουμε περισσότερο στην προφορά των λέξεων. Γεια σου. Θέλεις να χαιρετήσεις έναν Θηβετιανό, άρα πρέπει να μπορείς να πεις γεια σου ή γεια σας. Δεν έχουν πληθυντικό ευγενίας, οπότε με τον ίδιο τρόπο το λες. Και πώς μπορείς να πεις γεια σου? Με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, με το που το είδατε, είμαι σίγουρος ότι σας έπιασε απόγνωση και σκεφτήκατε ότι καλύτερα να μην τους πούμε ποτέ γεια σου, διότι άντε τώρα να πεις crashes bde legs. Αλλά στην πραγματικότητα, believe it or not, αυτό το crashes bde legs, όταν έρθει η ώρα να το προφέρετε, το προφέρουμε ως τασίδελε. Τασίδελεκ. Τώρα πώς αυτό το κράσις έγινε τασί, αν σας πω θα πρέπει να σας σκοτώσω, διότι είναι ένα από τα μυστικά που οι Θιβετιανοί το κρατούν από τον 7ο αιώνα, δηλαδή από την ίδρυση του Θιβέτ, το κρατούν επτασφράγιστο, και ποιος είμαι εγώ να αποκαλύψω τα μυστικά τους στους αμύτους, οπότε θα πεθάνετε μάλλον χωρίς να μπορέσετε να το μάθετε. Κράσις δέλεξ λοιπόν, τασίδελεκ. Τώρα, όπου βλέπετε υπογραμμισμένο στην προφορά, δηλαδή σύμφωνο, σημαίνει ότι είναι παχύ. Στα ελληνικά έχουμε μόνο το απλό το σίγμα, έτσι, σ. Αλλά στα αγγλικά ή σε άλλες γλώσσες έχουν και το παχύ σίγμα, το SH. Οπότε όταν θέλω να το δηλώσω αυτό στη μεταγραφή, το βάζω υπογραμμισμένο. Το ίδιο και αν έχω ταφ σίγμα, που άλλο είναι το ts και άλλο είναι το ch, παχύ ch, και ταφ ζήτα, διότι υπάρχει το τζ και υπάρχει και το τζ, το παχύ ταφ ζήτα. Τα έχω όλα αυτά υπογραμμισμένα. Επίσης, μια άλλη σύμβαση που έχω κάνει, όπου βλέπετε μέσα σε παρένθεση κάπα ή ρο, συνήθως αυτά τα δύο θα δείτε, σημαίνει ότι πρέπει να το προφέρετε πάρα πολύ ελαφρά. Για την ακρίβεια, ξεκινάς να το πεις, αλλά δεν το λες. Δείτε λίγο τη διαφορά από το να πω ντελεκ και από το να πω ντελεκ. Δείτε λίγο το στόμα μου, ντελεκ. Πάω να πω κ, αλλά δεν το λέω. Σταματάω το στόμα ακριβώς πριν πω το κ. Ντελεκ. Ντελεκ. Αυτό λοιπόν το ντελεκ, αυτό το πολύ ελαφρύ κ, το δηλώνω με την παρένθεση. Και θα το δείτε και στο ρο μερικές φορές, σε μερικές λέξεις που έχουν ρο. Τασίδελε σημαίνει γεια σου, γεια σας. Μερικές φορές μπορείτε να το ακούσετε και τασίδελε, σαν ο τόνος να πάει στο α. Τώρα δεν έχουν ακριβώς σύστημα με στρες, με τόνο, έχουν τα pitch τα λεγόμενα, δεν θέλω να σας μπλέξω με όλα αυτά. Υπάρχει το high pitch, το low pitch, κάποιες συλλαβές τις έχουν πάντα με high pitch, τα, ενώ κάποιες τις έχουν σε low pitch. Da. Δεν θέλω να σας μπλέξω σε όλα αυτά, διότι μερικές φορές και στον προφορικό λόγο, ειδικά από ξένους, έτσι κι αλλιώς χάνονται. Οι ίδιοι μπορούν να καταλάβουν πάνω κάτω τι προσπαθείς να πεις. Είναι βέβαια σημαντικό όταν προχωράει κάποιος τη γλώσσα να μπορεί να γνωρίζει να την προφέρει και με σωστό τρόπο, διότι αν αλλάξεις για παράδειγμα ένα παχύ σίγμα και το κάνεις απλό σίγμα, ή αν αλλάξεις το pitch και πεις κάτι σε low pitch, σε χαμηλή συχνότητα θα λέγαμε, και όχι σε υψηλή, μπορεί να αλλάξει εντελώς το νόημα της λέξης. Τώρα, εξ όσων γνωρίζω, δεν υπάρχει κάποιος περίεργος κίνδυνος, για παράδειγμα, να πείτε κάποια λέξη με έναν τρόπο που θα φαίνεται πολύ προσβλητικός, οπότε ό,τι και να πείτε, το πολύ πολύ να σας πούν, ναι εντάξει, γεια σου, άσε μας τώρα. Κράσις δέλεξ λοιπόν είναι τασίδελε, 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 γεια σου, γεια σας, γενικότερα. Αυτό το bdelegs, το οποίο πάντα θα το λέτε delek, το βρίσκουμε και στο καλημέρα και στο καλησπέρα και στο καλό απόγευμα, και στην πραγματικότητα το βρίσκουμε και στο καλημέρα ως sokpadelek, που θα το πείτε ως sokpadelek, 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 sokpadelek. Έτσι, sokpadelek, sokpadelek.
Εδώ λίγο θα σας δυσκολέψει να προσπαθήσετε να πείτε το κάπα γρήγορα χωρίς να το πείτε. Σοπα, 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 σοκ, σοπα, σοπα, ντελέκ. Αλλά και σοπα ντελέκ να πείτε χωρίς να υπάρχει το κάπα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Σοπα ντελέκ. Γενικότερα τώρα, εντάξει, ίσως ενδιαφέρει κάποιους αυτό, και το τασίντελε και αυτό το ντελέκ γενικότερα, εμείς το λέμε γεια σου, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχει τέτοιο νόημα, είναι δύσκολο να το μεταφράσουμε ακριβώς στα ελληνικά. Γενικότερα το τασίντελε όλο μαζί έχει να κάνει με 3 λέξεις. Η μία λέξη είναι το ευίωνος, θα λέγαμε, έτσι, ευίωνος, ότι να έχεις καλό ιονό, κάτι πάρα πολύ θετικό. Και οι άλλες λέξεις είναι να έχεις, για παράδειγμα, χαρά στη ζωή σου, ευτυχία και ομορφιά. Οπότε στην πραγματικότητα είναι σαν να εύχεσαι σε κάποιον να είναι η ζωή σου και η μέρα σου, για την ακρίβεια, να είναι η μέρα σου ευτυχισμένη, ευίωνη και τα σχετικά. Οπότε δεν είναι ακριβώς δηλαδή η μετάφραση καλή μέρα, σαν το ντελέ να είναι το καλή και το σοπά να είναι η μέρα. Όχι. Σοπά ντελέ, καλημέρα. Καλό απόγευμα, νινκούντελε. Νινκούντελε. Εδώ τώρα έχουμε κάποιες άλλες συμβάσεις που θέλω να τις προσέξετε. Γενικότερα το διπλό «ή» εδώ το βάζω, επειδή όπου βλέπετε «ή» διπλό «ιώτα», θέλω να δείξω τη ρηνικότητα. Μερικές φορές δηλαδή σημαίνει ότι πρέπει να το πεις με λίγο σαν να πηγαίνει ο ήχος από τη μύτη σου. Νιν, νιν, νιν. Έτσι, νιν, νινκούγκ, νινκούγκ. Οπότε αυτή η ειρηνικότητα δηλώνεται με το διπλό νι. Τώρα, όπου βλέπετε ή μάλλον σχεδόν όπου βλέπετε νι γάμα κάπα, αυτό επίσης δηλώνει αυτό το NG που είναι ένα villarnasal, λέμε στη γλωσσολογία, δηλαδή υπεροϊκορηνικό. Ο υπεροϊκορηνικός ήχος στην πραγματικότητα μοιάζει λίγο με το το οποίο λες στη λέξη άγχος. Άγχος. Αν παρατηρήσετε όταν λέτε άγχος, συμμετέχει και η μύτη στον ήχο, έτσι. Άγχος, άγχος. Και αυτό βέβαια προέρχεται από τα σανσκριτικά που και εκεί είναι η ίδια λέξη. Άμχας, άμχας, άμχας. Έχουμε λοιπόν το ίδιο ακριβώς, αυτό τον ήχο ας πούμε που είναι με το NG, να. Προσέξτε, δεν θα το πείτε νγκ, όπως γράφεται εδώ, ούτε νγκ. Είναι να. Είναι σαν να πηγαίνει εντελώς από τη μύτη. Είπα σχεδόν πάντα, διότι αν δείτε και εδώ έχουμε πάλι νι γάμα κάπα, αλλά αν παρατηρήσετε το πώς είναι η λέξη, δεν είναι ενωμένα όπως εδώ NG, το νι ανήκει στην πρώτη λέξη και το γκ ανήκει στην επόμενη λέξη. Άρα εδώ δεν έχουμε αυτό τον υπεροϊκορηνικό ήχο, έχουμε ένα κανονικό νι και ένα γκ δασινόμενο. Οπότε εδώ δεν το έχουμε αυτό. Τώρα, προφανώς αν δεν ξέρετε να διαβάζετε, δεν μπορείτε να δείτε πότε αυτό το νι γάμα κάπα είναι ειρηνικό και πότε όχι. Τώρα εδώ σας το δείχνω, σε αυτή τη λέξη, νομίζω από τις υπόλοιπες διαφάνειες όπου το έχω είναι πάντα ειρηνικό. Νινκούγκτελε, νινκούγ, δεν λέω κούγγ, έτσι, κούγ, νινκούγκτελε. Καλησπέρα. Τώρα, το καλημέρα το λένε γενικότερα τα πρωινά. Καλό απόγευμα μετά τις 12 μπορείτε να πείτε, αλλά πριν την εσπέρα, καλησπέρα όταν αρχίζει και βραδιάζει, εκεί έχουμε gong modele, gong modele, gong modele. Πάλι εδώ νι, τζι, νι γάμα κάπα, gong, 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 gong mo, gong modele, gong modele, έτσι, gong modele. Παρατηρείτε βέβαια εδώ κάτι γκόγκ έχει, ούτε το ντου προφέρεται ούτε τίποτα, γίνεται χαμούλης. Γκόγκ μόντελε, γκόγκ μόντελε, γκόγκ μόντελε, καλησπέρα. Τώρα το καληνύχτα διαφέρει, διότι στην πραγματικότητα δεν λένε καλή νύχτα, δεν λένε κάτι παρόμοιο να έχεις καλή νύχτα, λένε ήθε να κοιμηθείς όμορφα, κάτι αντίστοιχο με το όνειρα γλυκά το δικό μας. Και εδώ φαίνεται περίεργο, αλλά στην πραγματικότητα προφέρεται ως ζιμτσακνάγχο. Ζιμτσακνάγχο, με παχύ ταυζίτα, έτσι είναι υπογραμμισμένο παχύ. Ζιμτσακ. Ζιμτσακνάγχο. Ζιμτσακνάγχο. Και προσέξτε λίγο εδώ, έχω νι γάμα κάπα για το NG, που είναι το υπεροϊκορηνικό, και μετά έχουμε δεύτερο G, το οποίο είναι δασινόμενο. Πρέπει δηλαδή αυτό να το πείτε νάγκ, κο. Νάγκχο. Νάγκχο. Είναι δύο διαφορετικά δηλαδή, δεν είναι γάμα κάπα εις διπλούν. Ζιμτσακνάγχο. Ζιμτσακνάγχο.
Τώρα, προφανώς, αν βρείτε, δεν ξέρω, μια όμορφη κοπέλα ή ένα ωραίο αγόρι Θιβετιανό που σας αρέσει, προφανώς δεν θα το πείτε έτσι όπως το λέω, Ζιμτζακ Νάγκο, και να τρομάξει τώρα να πει ότι δεν ξέρω, ήρθε ο βάρβαρος. Θα πρέπει να το πείτε λίγο με έναν τρόπο λίγο πιο, πώς το πω, ελκυστικό και όμορφο. Ζιμτζακ Νάγκο, Ζιμτζακ Νάγκο, κάπως έτσι. Τα λέμε αργότερα. Ήρθε η στιγμή να αποχαιρετιστείτε. See you soon. Τα λέμε αργότερα. Εδώ εφιστώ λίγο την προσοχή σας, διότι θα σας αρέσει αυτό. Γράφεται ως Pslam Jal Yon και προφέρεται ως Chila Jelion. Chila Jelion. Τώρα, πώς αυτό το Chila ήρθε από το Φίσλα, προφανώς είναι άλλο ένα από τα μυστικά που αν σας πω θα πρέπει να σας σκοτώσω, οπότε θα το πάρω μαζί μου στον τάφο. Chila Jelion, λοιπόν, μερικές φορές μπορείτε να το πείτε, μπορεί να το ακούσετε και αυτό το «η» το πρώτο σαν «τσε», «τσέλα», «τσέλα», έτσι παχύτητα ψήγμα, «τσέλα», «τσέλ» και παχύτητα βζήτα, «τσέλα Jelion», «τσέλα Jelion», και εδώ πάλι ο ήχος ο υπεροικοροϊνικός, «yon», «yon», δεν λέω «young», «yon». Chila Jelion, Chila Jelion είναι επίσης, τα λέμε αργότερα. Chila Jelion, Chila Jelion, Chila Jelion. Μπορείτε να θυμάστε εδώ, ξέρω, το Τζέλα Δέλτα, είχε φουγάρα αυτό το Τζέλα, αλλά με παχύτητα βζήτα, έτσι. Chila Jelion. Πλέον δεν χρειαζόμαστε την μεταγραφή. Νομίζω ότι πλέον είναι ορατός ο λόγος, ότι στην πραγματικότητα δεν έχει κανένα νόημα εφόσον οι περισσότερες λέξεις προφέρονται με τελείως διαφορετικό τρόπο. Πάμε τώρα λίγο να δούμε την συνέχεια αυτής της ενδιαφέρουσας ιστορίας. Χάρηκα για την γνωριμία. Εδώ τώρα πρέπει να γίνει μια ενδιαφέρουσα παρατήρηση. Στα ελληνικά λέμε χάρηκα για την γνωριμία και μερικές φορές αυτό το λέμε και στην αρχή όταν συναντάμε κάποιον. Είναι λίγο σαν το nice to meet you στα αγγλικά. Χάρηκα λέμε όταν γνωρίζουμε κατευθείαν και ερχόμαστε για πρώτη φορά σε επαφή με κάποιον. Και γεννιέται αμέσως το ερώτημα, και που ξέρεις ρε φίλε αν χάρηκες που με γνώρισες? Μπορεί να είμαι, δεν ξέρω, ένα κολόπεδο. Και πέρα από όλα αυτά, ποια γνωριμία, αφού ακόμα δεν γνωριστήκαμε, μόλις με είδες. Έτσι, μόλις με είδες. Οπότε το nice to meet you στα αγγλικά βγάζει περισσότερο νόημα. Έτσι. Είναι ωραίο που σε συναντώ. Γιατί όντως τον έχει συναντήσει. Ενώ εμείς δίνουμε έμφαση στη γνωριμία που δεν βγάζει τόσο νόημα. Τουλάχιστον όταν το λες στην αρχή. Χάρηκα λοιπόν για τη γνωριμία, χάρηκα. Όλο αυτό, ας πούμε, οι Θιβετιανοί το ακολουθούν με, θα λέγαμε, πιο κοντά στον αγγλικό τρόπο. Δηλαδή δεν το λένε ποτέ στην αρχή όταν συναντάνε κάποιον. Όταν, για παράδειγμα, συναντήσετε έναν Θιβετιανό, δεν θα του πείτε σκεπτόμενοι ελληνικά χάρηκα, και το χάρηκα για τη γνωριμία, δηλαδή το αντίστοιχο στα Θιβετιανά, το λένε πάντα στο τέλος. Όταν ήρθε η ώρα να χωρίσουν οι δρόμοι σας, τότε λένε χάρηκα για τη γνωριμία. Αν τους το πεις από την αρχή, είναι σαν να τους δείχνεις ότι δεν θέλεις να μιλήσετε άλλο. Είναι σαν να τους λες ότι εντάξει, χάρηκα για την γνωριμία, πάμε σε άλλα τώρα. Πώς το λέμε αυτό στα Θιβετιανά? Κεράν τούκπα καποτσούν. Έτσι. Κεράν, θα το δούμε το κεράν στην επόμενη διαφάνεια, είναι το εσύ για την ακρίβεια. Τούκπα, δασινόμενο ταφ. Τούκπα, γκαποτσούν, με παχύ δαφ ζήτα. Τα γκαποτσούν. Κεράν τούκπα καποτσούν. Και συνήθως αυτό το λένε μαζί με το προηγούμενο που είδαμε, το τσέλα τσελιόν. Τσέλα τσελιόν. Κεράν τούκπα καποτσούν. Τσέλα τσελιόν. Nice to meet you. See you soon. Κεράν τούκπα καποτσούν. Χάρηκα για την γνωριμία. Μια ενδιαφέρουσα στιχομυθία που έκρινα ότι μπορεί να σας ενδιαφέρει να την ακούσετε. Μπορεί να το ακούσετε και στο Θιβετιανά, αλλά μπορεί να ενδιαφέρει κιόλας και τους λάτρεις της γλώσσας, έτσι λίγο να το ακούσουν αυτό. Έχουμε και στα ελληνικά. Λέμε σε κάποιον να πας στο καλό. Μόνο που στα Θιβετιανά λένε, απαντάνε, το έχουν και οι ίδιοι, αλλά απαντάνε να μείνεις στο καλό. Δηλαδή, όταν ο ένας φεύγει και ο άλλος μένει, είμαι εγώ στο σπίτι μου και έρχεται ένας επισκέπτης και τον ξεπροβοδίζω. Του λέω να πας στο καλό. Ο ίδιος, αν ήταν Θιβετιανός, θα μου έλεγε και εσύ να μείνεις στο καλό. Κάτι που εμείς δεν το λέμε στα ελληνικά. Στην πραγματικότητα είναι, όταν λες σε κάποιον να πας στο καλό, είναι να πας στη χώρα του καλού. Έτσι. Να πας δηλαδή εκεί που είναι το καλό. Και οι ίδιοι σου απαντάνε να μείνεις και εσύ εκεί που είναι το καλό. Έτσι, στη χώρα του καλού. Είναι μια όμορφη στιχομυθία που μπορεί να το ακούσετε και να ξέρετε ότι θα τους αρέσει πάρα πολύ να τους το πείτε σε κάποια φάση. Αν τύχει δηλαδή και σας πει κάποιος να πας στο καλό, ή εσείς ξεπροβοδίσετε κάποιον και του πείτε να πας στο καλό, θα σας απαντήσει αυτός ή θα το απαντήσετε εσείς να μείνει στο καλό, και να ξέρετε ότι θα χαρούν πάρα πολύ
Γενικότερα οι Θιβετιανοί χαίρονται όταν βλέπουν κάποιον να γνωρίζει πράγματα για τον πολιτισμό τους ή να ντύνεται όπως οι ίδιοι. Εγώ, για παράδειγμα, θα αγοράσω σίγουρα ενδυμασία την παραδοσιακή τη Θιβετιανή και θα ντυθώ όσο θα είμαστε εκεί, διότι πέρα από το γεγονός ότι το κάνω σχεδόν σε κάθε πολιτισμό που πηγαίνω γιατί μου αρέσει πολύ, οι ίδιοι χαίρονται πολύ. Χαίρονται πάρα πολύ όταν βλέπουν κάτι τέτοιο, δεν το θεωρούν το προσβλητικό ούτε τίποτα. Υπάρχει μια γενικότερα χαζή συζήτηση τώρα με αυτά τα cultural appropriation και τα σχετικά, που προσπαθούν να μας πείσουν ότι αν βάλεις ρούχα ή αν έχεις την κόμωση που έχει ένας άλλος λαός, τότε του δείχνεις ασέβεια. Στην πραγματικότητα, για κάθε νοήμων το αντίθετο είναι αυτό που επικρατεί. Αν θέλω να βάλω στο σώμα μου γενικότερα ή στα μαλλιά μου οπουδήποτε κάτι που χρησιμοποιεί ένας άλλος λαός, περισσότερο δείχνει ότι τον σέβομαι παρά ότι δεν τον σέβομαι. Δεν θα φορούσα τα ρούχα του αν δεν τον σεβόμουν. Εν πάση περιπτώσει, προφανώς τώρα, αν κάποιος λαός, δεν ξέρω, ενοχλείται με το να βλέπει άλλους να φορούν τα ρούχα του, τότε οκ. Αλλά στους Θιβετιανούς δεν ισχύει αυτό. Χαίρονται πάρα πολύ αν βλέπουν κάποιον να μιμείται ή να προσπαθεί να μπει μέσα στον πολιτισμό τους, να νιώσει μέρος του πολιτισμού τους. Και θα το δείτε αυτό κιόλας και σε επόμενες διαφάνειες, όταν θα δούμε το πώς προσφωνεί ο ένας τον άλλον. Να πάω στο καλό λοιπόν. Καλέ πεπά. Καλέ πεπά. Τι έχουμε εδώ? Δασινόμενο γκ, κ, ένα ρο το οποίο πας να το πεις αλλά δεν το λες, καλέ, καλέ, πάω να πω ρ, αλλά δεν το λέω, καλέ, εδώ η απόστροφος δείχνει ότι πρέπει να κάνεις μια παύση, αυτό το glottal stop, έτσι, ένα γλωτιδικό κλειστό θα λέγαμε, πιεπα, καλέ πεπά, είναι να πας στο καλό και η απάντηση να μείνει στο καλό είναι καλέ σουκά, με παχύ σίγμα, καλέ σουκά. Τώρα εγώ σας το λέω έτσι λίγο πιο προσεκτικά και αργά. Προφανώς όταν θα πρέπει να το προφέρετε αυτό θα πρέπει να το πείτε μονοκόμματα. Καλέρ σούκα, καλέρ πέπα, καλέρ πιέπα. Έτσι, όχι καλέρ πιέπα. Εγώ τώρα δίνω έμφαση για να δείτε λίγο την παύση στον ήχο. Συγγνώμη, τι να κάνουμε, άνθρωποι είμαστε, σφάλματα κάνουμε. Σίγουρα σε όποια γλώσσα και να μάθει κάποιος, από τα πιο βασικά είναι να μάθουμε να ζητάμε συγγνώμη. Στα Θιβετιανά η ίδια φράση είναι και για το συγγνώμη της απολογίας, συγγνώμη που σε έβλαψα ή συγγνώμη που έκανα κάτι που σε που σε προσέβαλε. Το ίδιο λες και αν θέλεις να ζητήσεις κάτι από κάποιον και θέλεις να του πεις συγγνώμη, ξέρετε τι ώρα είναι. Έτσι, ίδιο ακριβώς είναι το συγγνώμη και είναι κοντά. Κοντά. Κοντά, κοντά. Δασινόμενο γάμα κάπα, γκου δηλαδή, δασινόμενο, νι γάμα κάπα, άρα έχουμε τον υπεροϊκό ρηνικό ήχο, γκον, κον, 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 και ντα με το κάπα πας να το πεις, αλλά δεν το λες. Κοντά, κοντά. Συγγνώμη. Ευχαριστώ πολύ. Πέρα από τα συγγνώμη, είμαστε άνθρωποι που πρέπει να μάθουμε πάντα να ευχαριστούμε τους άλλους. Η ευχαριστία είναι πολύ καλό πράγμα στη ζωή μας. Ευχαριστώ πολύ. Είναι τουκτσετσε. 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 Τουκτσε, παχύ ταυ σίγμα, τσε, παχύ ταυ σίγμα επίσης. Τουκτσετσε. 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 Κεράν τουκ πακαποτσούν, τσέλα τζελιόν. Ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα για την γνωριμία. Τα λέμε. Τουκτσετσε. Πολύ ωραία. Όταν θες να πεις ότι κάτι είναι πολύ ωραίο, ότι είναι πολύ όμορφο, πολύ όμορφα και τα σχετικά, πώς το λες? Πέγια από του. Πέγια από του. Έτσι. Πέγια από του. Πέγια. Πάνω απ' όλα δεν το λέει το κάπα. Για από του. Πέγια από του. Πέγια από του. Πέγια από του. Είναι πολύ ωραίο. Μπορεί να το ακούσετε μερικές φορές. Πέγια από του. Σαν να λέει για από του. Πέγια από του. Πέγια από του. Περνάμε στις προσωπικές αντωνυμίες της τιβετιανής γλώσσας, οι οποίες θα δείτε ότι έχουν αρκετές εφαρμογές σε αρκετά από τα υπόλοιπα που θα πούμε, οπότε είναι καλό να έχετε μια γνώση τουλάχιστον των βασικών. Τώρα θα σας τις δείξω όλες, αλλά εν πάση περιπτώσει μας ενδιαφέρουν συνήθως το εγώ και το εσύ. Εγώ είναι γα. Νι γάμα κάπα, υπεροϊκορηνικός ήχος. NGA θα το μεταγράφαμε. Γα. Όχι γα, γα. Γα. Έτσι. Γα είναι λοιπόν το εγώ. Το εσύ είναι κεράν. Το είδαμε πριν από λίγο. Κεράν τουκ πακαποτσούν. Έτσι. Nice to meet you. Κεράν. Κεράν. Πάλι
με νι γάμα κάπα στο τέλος. Κεράν. Αυτός. Κο. Εδώ είναι εύκολα τα πράγματα. Ένα δασυνόμενο κάπα. Κο. Αυτή. Μο. Τώρα, το μου για παράδειγμα, το μα, μη, με, μο, έχουν 4 φωνή τα Θιβετιανοί. Μα, μη, με, μο. Συγγνώμη, έχουν το μη, με, μο, μου, 4. Απλώς ό,τι δεν γράφει φωνή, όπου δεν υπάρχει φωνή, το λένε α. Οπότε 5 στην ουσία έχουν, αλλά σαν σύμβολο έχουν μόνο 4. Για το ι, ου και ο. Εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά που έχουν τον ήχο, τον χιλικό, το μου, τα λένε πάντα με low pitch. Δηλαδή, μο, μο. Δεν χάρηκε πάρα πολύ που την είδε. Μο. Έτσι. Δεν λένε μο, το οποίο θα ήταν σε, ή μα, το οποίο θα ήταν σε high pitch. Τέλος πάντων, λεπτομέρειες είναι όλα αυτά, αλλά επειδή μπορεί να δουν το βίντεο και κάποιοι που να είναι πιο λάτρεις, δηλαδή στα γλωσσολογικά και στη γλώσσα, το λέω για αυτούς. Και μο τώρα να το πείτε θα καταλάβουν, έτσι, μο, απλά. Εμείς, γατσό. Τι γίνεται τώρα για το εμείς, για το εσείς και για το αυτοί. Προστίθεται στις λέξεις ένα τσο, το οποίο είναι, το λέμε pluralizer, δηλαδή ένα μόριο πληθυντικότητας. Κάνει μια λέξη πληθυντική, τουλάχιστον σε τέτοιου είδους λέξεις. Άρα γα είναι το εγώ, γα και μόριο πληθυντικότητας τσο, γατσό είναι το εμείς, γατσό. Κεράν είναι το εσύ, κεράν και τσο, κεράντσο είναι το εσείς, έτσι. Κεράντσο, κεράντσο. Τώρα, το αυτή με ομικρον γιώτα διαφέρει λίγο, αλλά πάλι είναι βασισμένο πάνω στο χο, απλά έχει και ένα δασυνόμενο ήχο κον και πάλι βάζει το τσο μετά. Κοντσο, κοντσο, κοντσο. Αυτή με ομικρον γιώτα. Αυτές είναι οι βασικές προσωπικές αντωνυμίες. Τώρα έχουν πολύ και τον διοικό οι Θιβετιανοί. Για τον διοικό αριθμό στην πραγματικότητα, όπως εδώ βάζουμε το τσο, βάζουν το νι. Οπότε να και νι, νι είναι εμείς οι δύο. Κεράν και νι, κεράνι είναι εσείς οι δύο. Και κον και νι, κόνι είναι αυτοί οι δύο. Δεν το έγραψα γιατί τώρα, που να μιλήσει τώρα σε κάποιον στον διοικό, αλλά να το ξέρετε ότι υπάρχει και αυτό. Δεν είναι από τα πιο βασικά τέλος πάντων για αυτό που θέλουμε να κάνουμε εμείς εδώ τώρα. Έχοντας μιλήσει για τις προσωπικές αντωνυμίες, πάμε λίγο στις ερωτήσεις και απαντήσεις γνωριμίας. Έτσι, γνωρίζεις ένα άτομο, θέλεις να μάθεις το όνομά του. Πώς σε λένε, έτσι, ποιο είναι το όνομά σου, οι ίδιοι το λένε όλο αυτό. Κεράνγκ μην καρέρε, κεράνγκ μην καρέρε. Κεράνγκ είναι το εσύ, μην είναι το όνομα, καρέ είναι το τι και ρε ας πούμε ότι είναι το βοηθητικό ρήμα για το to be, έτσι, είμαι, είσαι, είναι, ρε. Κεράνγκ μην καρέρε, πώς σε λένε, κεράνγκ μην καρέρε, μπορεί να το ακούσετε αντί για μινγκ που είναι το όνομα να το πούνε τσεν. Κεράνγκ τσεν καρέρε, τσεν είναι επίσης το όνομα με κανονικό ταυσίγμα, όχι παχύ. Τσεν είναι το όνομα ξανά, αλλά σε πιο, με λίγο πιο honorific τρόπο, δηλαδή με λίγο πιο ευγενικό τρόπο. Τσεν είναι επίσης το όνομα. Κεράνγκ μην καρέρε, κεράνγκ τσεν καρέρε, πώς σε λένε, και η απάντηση είναι, με λένε αστέριο, νιεμίνλα αστέριος ρε. Νιε είναι το δικό μου, μην, όνομα, νιεμίν, λα, το λα δεν θέλω να σας μπερδέψω τώρα, υπάρχουν πολλά διαφορετικά λα στα θιβετιανά, απλά να το λέτε, αστέριος ρε. Νιεμίνλα το όνομά μου, αστέριος ρε. Νιεμίνλα Μαργαρίτα ρε, το όνομά μου είναι Μαργαρίτα και για γυναίκα το ίδιο, δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Και μπορείτε βέβαια να βάλετε πάλι αντί για μην το τσεν. Νιετσένλα αστέριος ρε. Νιετσένλα Μαργαρίτα ρε. Πώς είσαι? How are you? Έτσι, πώς είσαι, όλα καλά? Κεράντε πόγιμπε, κεράντε πόγιμπε, κεράντε πόγιμπε. Εσύ καλά είσαι? Στην πραγματικότητα λέει κάτι τέτοιο. Κεράντε πόγιμπε, κεράντε πόγιμπε. Αυτό το πε στην ουσία είναι ένα μόριο που το βάζουμε σε ερωτήσεις yes or no. Τώρα το πώς είσαι στα ελληνικά δεν είναι ερώτηση yes or no, δηλαδή ναι ή όχι, αλλά στην πραγματικότητα οι ίδιοι λένε είσαι καλά, οπότε λες ναι ή όχι. Είναι yes or no, δηλαδή με βάση τη θιβετιανή λογική, όχι με βάση την ελληνική. Κεράν ντεπόγινπε, και η απάντηση είναι είμαι μια χαρά. Nga, εγώ, nga, ντεπόγιν. Ντεπό, οκ, καλά, γιν.
είμαι. Ngate pogin. Και γενικότερα αυτό το ngα κάτι γιν το χρησιμοποιούν πολύ αν θέλεις να πεις ότι εγώ είμαι κάτι. Ngα αστέριος γιν. Εγώ είμαι ο αστέριος. Ngα αστέριος γιν. Ngα ντεπό γιν. Εγώ είμαι καλά. Ngα κι γιν. Εγώ είμαι σκυλή. Έτσι, οτιδήποτε και να πεις είναι αυτό το ngα και γιν. Ngα και γιν πηγαίνουν μαζί στις περισσότερες περιπτώσεις. Είναι το εγώ είμαι. Να γίνει. Τώρα δεν σας έχω βάλει το ρήμα to be γενικότερα να δείτε ποιο είναι αυτό το είμαι ή σε είναι, διότι έχει αρκετά μεγάλη πολυπλοκότητα. Αλλιώς είναι για το πρώτο πρόσωπο, αλλιώς για το δεύτερο και το τρίτο πρόσωπο μαζί, αλλιώς είναι αν μιλάς για μέλλοντα, αλλιώς για παρελθόν, αλλιώς για παρόν. Δεν θέλω να μπλέξουμε τέτοια πράγματα. Με ενδιαφέρει να μπορείτε να ξέρετε πώς να προφέρετε κάτι για να αποστηθήσετε ορισμένες φράσεις. Είμαι λοιπόν μια χαρά, ngade pogin. Από πού είσαι, αν θες να ρωτήσεις, Κεράν κανέγιν, κανέ από πού, from where. Κεράν κανέγιν, κεράν εσύ από πού είσαι. Τώρα, να και γιν, είπαμε ότι πηγαίνουν μαζί συνήθως, βλέπετε εδώ και το κεράν να είναι με το γιν, γι' αυτό σας λέω ότι είναι περίπλοκα τα πράγματα. Κεράν κανέγιν, από πού είσαι, από πού είσαι, είμαι από την Ελλάδα. Εγώ, έτσι, εγώ είμαι, γκρες ή γκρίς. Ανάλογα πώς το πεις, γκυρίς, γκερές, δεν έχει κανέναν καθιερωμένο τρόπο, μπορεί να μην ξέρουν κιόλας και που πέφτει η Ελλάδα, αλλά σε κάθε περίπτωση, γκυρίς νεγίν, γκυρίς νεγίν, είμαι από την Ελλάδα. Αυτό το ναι είναι το από θα λέγαμε. Γκυρίς νεγίν, γκυρίς νεγίν, είμαι από την Ελλάδα. Ποιος είναι αυτός? Αν είστε μαζί με κάποιον άλλον και σας ρωτήσει ένας Τιβετιανός ποιος είναι αυτός που είναι μαζί σου, ποιος είναι αυτός, αυτό θα το πει ως χωσούρε, χω, αυτός, σου, ποιος, ρε, είναι. Αυτός ποιος είναι. Και η απάντηση είναι χω, αυτός, Γιάννης ρε. Χω και λες το όνομά του. Χω, Γιάννης ρε. Αν τώρα είναι κοπέλα, αντί για χω βάζεις μο. Έτσι. Μοσούρε, μο, Μαργαρίτα ρε. Αυτή είναι η Μαργαρίτα. Είναι η ίδια λογική, δηλαδή δεν έχει κάτι δύσκολο ως προς αυτό το σημείο. Πώς απευθυνόμαστε τώρα προς κάποιον? Εδώ υπάρχει κάτι πάρα πολύ γοητευτικό και όμορφο στην θιβετιανή κουλτούρα. Αποκαλεί ο ένας τον άλλον με βάση χαρακτηρισμούς οικογενειακούς. Είναι δηλαδή σαν ο ένας να θεωρεί τον άλλον ευρύτερο μέλος της οικογένειάς του. Πάμε λίγο να δούμε πώς είναι τα μέλη της οικογένειας, οι λέξεις βασικές δηλαδή για μέλη της οικογένειας και θα καταλάβετε τι εννοώ. Ο πατέρας είναι πα. Η μητέρα είναι αμά. Γενικότερα, ίσως έχετε παρατηρήσει ότι στις περισσότερες γλώσσες για τον πατέρα έχουμε κάτι με πα, μπα και τα σχετικά. Για τη μητέρα επικρατεί το μα. Όλα αυτά είναι χιλική ήχη. Όχι, δεν πρόκειται για κάποια διευρυμένη συνωμοσία, ούτε για κάποιον λαό που επηρέασε κάποιον άλλον. Στην πραγματικότητα αυτό μας το έχει απαντήσει η βιολογία. Ένα μωράκι πριν βγάλει τα δοντάκια του, η μόνη ήχη, τα μόνα σύμφωνα που μπορεί να πει είναι τα χιλικά. Που, μπου, φου, αν θέλει να πει, μου. Οπότε αναγκαστικά τα πρώτα άτομα που βλέπει στη ζωή του τους αποδίδει χαρακτηρισμούς με χιλικό ήχο, έτσι, με χιλικούς ήχους. Οπότε λες πα, μπα, μα και τα σχετικά. Αδερφός, τσότσο, με παχύ ταυσίγμα και στα δύο, τσότσο. Έχουν γενικότερα πολλές λέξεις. Έχουν και για τον μεγάλο αδερφό άλλη λέξη, για τον μικρό αδερφό άλλη λέξη. Δεν θέλω να σας μπλέκουμε αυτά. Το τσότσο αρκεί. Τσότσο, αδερφός. Ατσά, η αδερφή. Ατσά. Ακού, ο θείος. Θα εξηγήσω για ποιο λόγο βάλαμε το θείο. Δεν σας έχω βάλει το πώς είναι η θεία, διότι τη λένε και αυτήν ατσά. Χρησιμοποιούν το ατσά για τη θεία. Θα εξηγήσω παρακάτω. Παππούς, πόπο. Γιαγιά, μόμο. Έτσι, πόπο και μόμο. Τώρα, ένα μικρό αγόρι, για το μικρό αγόρι έχουν την ίδια λέξη και για τον γιο. Όταν θες να πεις ότι είναι ο γιος μου, είναι μπου, μπου. Και το ίδιο ισχύει και για το μικρό το κορίτσι, το κοριτσάκι που έχει την ίδια λέξη με την θυγατέρα, έτσι, με την κόρη. Μπουμό. Μπου ο γιος, μπουμό η κόρη. Και ο φίλος τέλος είναι ντοκπό. Ντοκπό. Τώρα, τι γίνεται εδώ? Όταν θέλουμε να απευθυνθούμε σε κάποιον Θιβετιανό με έναν τρόπο, βλέπουμε κάποιον και θέλουμε να τον καλέσουμε. Να του πούμε εσύ, έτσι, και δεν ξέρουμε το όνομά του.
Τι λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Εξαρτάται από την ηλικία του. Και εδώ λοιπόν παίζουμε λίγο με τα εξής. Αν θέλουμε να μιλήσουμε σε έναν άντρα που είναι μικρότερος από εμάς, τότε τον λέμε μπου, αγόρι ή γιο, και βάζουμε πάντα σε όλες αυτές τις περιπτώσεις και ένα λα, που εδώ αυτό το λα είναι honorific, δηλαδή δίνει σεβασμό. Πρέπει να το βάλετε, διότι αν δεν το βάλετε είναι σαν να το πεις, ας πούμε, παιδί, εσύ αγοράκι. Αν πεις και το λα μετά, δείχνει ότι τον σέβεσαι. Πάντα λοιπόν βάζουμε ένα λα όταν τους καλούμε, και αυτό το μπου δεν έχει σημασία το πόσο μικρότερος είναι κάποιος από σένα. Αν είναι μικρότερος σε ηλικία, τον λες γιο σου. Έτσι. Ή τέλος πάντων αγόρι, αλλά και γιο σου στην πραγματικότητα. Είναι σαν κάθε μικρότερο σε ηλικία από εσένα να είναι γιο σου. Έτσι, είναι πάρα πολύ όμορφο. Έχουμε λοιπόν το μπούλα. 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 Για οποιονδήποτε. Είσαι 50 και ο άλλος είναι 40. Θα τον πεις γέ μου. Μπούλα. Αν τώρα είναι γυναίκα η οποία είναι μικρότερη από εμάς, είναι μπουμόλα. Έτσι, κορίτσι και κόρη μου. Κόρη μου. Μπουμόλα, μπουμόλα. Τι ώρα είναι? Μπουμόλα. Αν έχεις τώρα άντρα ίσης ηλικίας με σένα ή λίγο μεγαλύτερο, τότε συνήθως το λες τσότσο, αδερφό σου. Έτσι. Τσότσο. Τσότσολα. Και μπορείς βέβαια να πεις και ντοκπό. Έτσι. Το ντοκπό μπορείτε να το πείτε γενικότερα, φίλε μου. Δεν το θεωρούν προσβλητικό αν, δεν ξέρω πώς στην Ελλάδα για παράδειγμα, μερικές φορές που λες κάποιον ναι φίλε και παρεξηγείται και λέει γιατί, μην ξέρεις και από χθες είμαστε φίλοι. Μωρέ, φίλο σε είπες, δεν σου είπε να πας να. Δηλαδή μερικές φορές κάποια πράγματα πραγματικά είναι απλά για να τσακωνόμαστε χωρίς λόγο. Το ντοκπό γενικότερα μπορείτε να το πείτε οπουδήποτε θέλετε, ίσως όχι τόσο, δεν συνηθίζεται τόσο σε πολύ μεγάλη ηλικία άτομα. Θα το δούμε παρακάτω. Άντρας λοιπόν ίσης ηλικίας λίγο μεγαλύτερος, το λες αδερφό, τσότσο, τσότσο. Δεν έχω βάλει εδώ, δεν έχω υπογραμμίσει το ταφ σίγμα και το ταφ σίγμα και τα δύο δηλαδή, αλλά εννοείται ισχύει και εδώ είναι παχύ. Γυναίκα ίσης ηλικίας ή λίγο μεγαλύτερη, τη λες αδερφή. Ατσά, ατσά, ατσάλα, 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 ατσάλα. Ντεπόγινπε, είσαι καλά. Άντρας τώρα στα 50 ή στα 60 το λες πατέρα. Εννοείται βέβαια να μην είσαι εσύ στα 50 ή στα 60, να είσαι μικρότερος από αυτόν και να είναι στα 50-60. Το λες πατέρα ή θείο. Ή πάλα ή ακχούλα. Πάλα, ακχούλα. Έτσι. Το λες λοιπόν ή θείο σου ή πατέρα σου. Αν είναι μια γυναίκα στα 50, 60 και τα σχετικά, τότε τη λες αμάλα, δηλαδή η μητέρα. Τη λες μητέρα. Το βρίσκω πάρα πολύ όμορφο να λες δηλαδή γιο σου, οποιονδήποτε είναι σε μικρότερη ηλικία από σένα, να λες πατέρα ή μητέρα κάποιου που είναι λίγο μεγαλύτερη ηλικία από σένα. Τέλος πάντων, όχι λίγο, πολύ μεγαλύτερη ηλικία από σένα στα 50-60, αδερφό αν είναι κοντά στην ηλικία και βέβαια αν είναι εντελώς ηλικιωμένος, τότε το λες παππού. Ένας άντρας, ξέρετε, με τα μπαστούνάκια, εντελώς άσφαιρα μαλλιά και τα σχετικά, πόπολα. Πόπολα. Και στη γυναίκα τη λες γιαγιά, μόμολα. Δεν παρεξηγούνται, δεν είναι δηλαδή ότι αν τους πεις πατέρα ή μητέρα ή γιαγιά ή παππού θα παρεξηγηθούν, δεν παρεξηγούνται καθόλου, ίσα-ίσα χαίρονται ακριβώς επειδή τους δείχνεις ότι θέλεις και εσύ να είσαι μέλος της ευρύτερης οικογένειας των Θιβετιανών. Εντάσσεις τον εαυτό σου δηλαδή στη δική τους λογική και στη δική τους οικογένεια, διότι όταν πεις κάποιον να τον αποκαλέσει πατέρα, είναι σαν να του λες ότι εγώ είμαι γιος σου. Έτσι. Είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο και γι' αυτό λίγο εστίασα κάπως περισσότερο. Και βέβαια μπορείς να πεις τον ντοκπό για όλους αυτούς, με ξέρεις ίσως το πω πολλά και μόμολα για τον παππού και για τη γιαγιά. Τώρα θα πάμε στο Θιβέτ. Έτσι, θα δούμε κυρίως τον βουδισμό εκεί. Υπάρχουν και χριστιανικά μοναστήρια. Νομίζω θα μπορέσουμε να επισκεφτούμε και μερικά. Αλλά έχουμε θρησκευτικά μοναστήρια τώρα πάντων. Δεν ξέρω αν είναι μοναστήρια, δεν έχω πάει ποτέ, αλλά ξέρω ότι υπάρχει κάτι τώρα εκκλησία, είναι μοναστήρι, δεν ξέρω. Αλλά σε κάθε περίπτωση, επειδή θα πάμε εκεί και θα έρθουμε σε επαφή με την κουλτούρα τη θρησκευτική τους, είναι καλό να γνωρίζουμε κάποια πράγματα για τη θρησκεία του Θιβέτ και κάποιους συγκεκριμένους όρους. Πρώτα απ' όλα, η λέξη για τον απλό μοναχό, θα εξηγήσω, είναι κουσό. Κουσό, επαχή σίγμα, έτσι, κουσό. Κουσό είναι ο μοναχός της απλής βαθμίδας. Υπάρχουν διαφορετικές βαθμίδες, ανάλογα κιόλας από τόπο σε τόπο. Η βασική βαθμίδα είναι ο κουσό. Και όταν θέλεις να τον φωνάξεις, τον λες κουσόλα. Για τους μοναχούς συγκεκριμένα είναι καλό να μην τους πεις μπαμπά ή παππού ή τέτοια πράγματα που είδαμε πριν από λίγο. Δεν θα θυχτούν, αλλά δείχνεις περισσότερο σεβασμό αν τους πεις μοναχέλα, για παράδειγμα. Μοναχέ, κουσόλα, κουσόλα. Ο πιο υψηλό βαθμός είναι ο γκεσέ.
Οπότε εκεί όταν τον φωνάζεις λες γκεσέλα, γκεσέλα. Πώς καταλαβαίνεις αν κάποιος είναι υψηλόβαθμος ή όχι? Για τη λάσα που θα πάμε, συνήθως ο ρουχισμός που επικρατεί για τους απλούς μοναχούς είναι ο κόκκινος. Έχουν μια κόκκινη ενδυμασία. Οι γκεσέ συγκεκριμένα έχουν μια ενδυμασία ίδια κόκκινη, αλλά και με μια θα λέγαμε λωρίδα κίτρινη. Έχω βάλει φωτογραφία εδώ. Όπου δείτε αυτή την κίτρινη λωρίδα, έχετε να κάνετε με πιο υψηλό βαθμό μοναχό, με τον γκεσέ. Άρα αυτόν τον αποκαλείς γκεσέλα. Ενώ χωρίς αυτή την κίτρινη λωρίδα είναι κουσόλα. Και βέβαια ο ακόμη πιο υψηλό βαθμός μοναχός είναι ο Λάμα. Έτσι, Λάμα. Ο Δαλάι Λάμα που λέμε. Τώρα το Δαλάι δεν είναι βέβαια θηβετιανή λέξη. Δεν θέλω να εξηγήσω. Σημαίνει ωκεανός, πηγαίνει σε κάπου αλλού. Αλλά έχουμε λοιπόν τον Λάμα. Και όταν θέλουμε να τον φωνάξουμε, βέβαια είναι πανσπάνιο τώρα να πετύχεις τον Λάμα, θα πρέπει να είσαι εντελώς τυχερός ή και άτυχος, αλλά σε κάθε περίπτωση, αν συναντήσεις τον Λάμα, εκεί τον αποκαλείς Ρίνποτσε. Ρίνποτσε. Και μάλιστα χρειάζεται λίγο να το προσέξετε αυτό, διότι δεν θα το πείτε λάμαλα. Δεν το συνηθίζουν δηλαδή λάμαλα. Δεν είναι κακό, θα καταλάβετε τι εννοείται, αλλά το λένε ως Ρίνποτσε. Και εδώ Ρίνποτσε επίσης είναι χαρακτηρισμός για τον Λάμα και είναι ο πολύτιμος ο ιερός. Έτσι, Ρίνποτσε. Εδώ βλέπω κιόλας ότι στο τάφ σίγμα δεν έχω βάλει την υπογράμμιση, την έχω βάλει εδώ. Είναι με παχύ τάφ σίγμα, έτσι. Ρίνποτσε. Ρίνποτσε. Ρίνποτσελα. Έτσι αποκαλεί τον Δαλάι Λάμα. Τώρα, ο βουδισμός. Εμείς το λέμε βουδισμό, οι ίδιοι δεν το λένε βουδισμό, το λένε Ναγκ-τσε. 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 Ναγκ γενικότερα είναι το εσωτερικό. Τσο είναι η διδασκαλία. Οπότε είναι η εσωτερική διδασκαλία. Αυτό σημαίνει Ναγκ-τσο. Ναγκ-τσε. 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 Είναι ο βουδισμός. Είναι η λέξη για τον βουδισμό δηλαδή στα θηβετιανά. Και ο βουδιστής παίρνει πάλι αυτό το εσωτερικό, να, και βάζει στο χαρακτηρισμό, βάζει στο έξτρα αυτό την έξτρα λεξούλα ή μόρε, όπως το πούμε, suffix, δεν ξέρω, επίθυμα, για τους ανθρώπους που το είδαμε και νωρίτερα, το πα, έτσι, το πα. Άρα, ναγκπα είναι ο βουδιστής. Ναγκπα. Θυμηθείτε, ποπα, ποπα. Είναι ο Θιβετιανός, έτσι, αυτό το πα που είχαμε βάλει εκεί στη λέξη για το Θιβέτ. Έτσι και εδώ, ναγκπα είναι ο βουδιστής. Ναγκπα, αυτός που ασχολείται με το εσωτερικό, με τον εαυτό του. Έχει ενδιαφέρον κιόλας ότι το ναγκ δηλώνει και το σπίτι, αλλά με την έννοια του home. Ότι είναι ο προσωπικός, εσωτερικός μου χώρος, εκεί που νιώθω μεγάλη εξοικείωση. Νιώθω δηλαδή να είμαι στον δικό μου χώρο. Ενώ για το σπίτι ως house έχουν διαφορετική λέξη, τις δούμε παρακάτω. Ναγκπα λοιπόν ο βουδιστής. Γκενπα είναι το μοναστήρι. Είναι η λέξη για το μοναστήρι. Έτσι. Όμικρον ε σημαίνει όμικρον με διαλυτικά είπαμε. Γκενπα. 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 Το μοναστήρι. Κατά. Κατά είναι το τελετουργικό, το κασκόλ. Γενικότερα, σίγουρα το συναντήσουμε αυτό. Θα πάμε στο Θιβέτ, θα δούμε ότι πολύ συχνά υπάρχουν, τα πουλάνε και τα μαγαζιά, αλλά και γενικότερα κάποια κασκόλ που είναι έτσι αρκετά μακριά και τα προσφέρει ο ένας τον άλλον για να δείξει τον σεβασμό του. Υπάρχει συγκεκριμένο τελετουργικό, τέλος πάντων, ένας συγκεκριμένος τρόπος με τον οποίο πρέπει να προσφέρεις κάτι ή να το δεχτείς από κάποιον άλλον. Τώρα προφανώς δεν περιμένω από τους ξένους να τα γνωρίζουν όλα αυτά, αλλά θα σας πω λίγο σε γενικές γραμμές πώς είναι, διότι θα είναι πολύ καλό να αγοράσετε ένα τέτοιο και να το προσφέρετε σε κάποιον μοναχό ή και σε άλλα άτομα, σε απλό κόσμο. Δηλώνει δηλαδή ότι του στέλνετε θετικές ευχές και ότι τον σέβεστε. Σας έχω βάλει εδώ να δείτε και μια φωτογραφία, υπάρχουν πολλά διαφορετικά χρώματα που κατά. Και τι γίνεται λοιπόν όταν σου το δίνει κάποιος, σου το δίνει κρατώντας το έτσι, πάνω δηλαδή και στα δύο του χέρια, από ας πούμε αριστερά προς τα δεξιά, έτσι, να είναι απλωμένο δηλαδή στα δύο του χέρια, σαν να κρέμεται από την αριστερή πλευρά και από τη δεξιά πλευρά από το άλλο χέρι. Και την ώρα που το προσφέρει, την ώρα που το προσφέρετε εσείς, αφού το πιάνετε έτσι, κάνετε και μία ελαφριά υπόκλιση και προσπαθείτε αυτά τα χέρια να τα έχετε περίπου στο ύψος του κεφαλιού. Κάνει δηλαδή ταυτόχρονα έτσι και να το προσφέρετε. Τώρα, αν είναι μεγαλύτερης ηλικίας αυτός από εσάς, τότε αυτός απλώνει τα χέρια του, το παίρνει και μετά, έτσι όπως το παίρνει, το βάζει στον σβέρκο του από πίσω. Το βάζει δηλαδή και κρέμεται στο σβέρκο του. Και αυτό σημαίνει ότι αποδέχεται τις ευχές σας.
Αν είναι τώρα μικρότερη ηλικία, εκεί μπορείτε και το περιμένουν κιόλας να το κάνετε, να το βάλετε εσείς στο σβέρκο τους κατευθείαν. Άρα τους το προτείνετε, αρχικά προτείνετε τα χέρια σας για να τους το προσφέρετε και μετά έτσι όπως είναι τους το βάζετε κατευθείαν στο σβέρκο. Τους το φοράτε στο σβέρκο. Αν τώρα σας δώσει κάποιος άλλος σε εσάς, δηλαδή αν σας δώσει κάποιος κατά, τότε εκεί απλά την ώρα που σας το προσφέρει, εσείς το παίρνετε με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή έτσι όπως σας το δίνει, βάζετε τα χέρια σας για να το πάρετε από κάτω του, για να το πάρετε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και μετά το παίρνετε και το φοράτε στον σβέρκο σας. Και έτσι αποδέχεστε τις δικές του ευλογίες. Κατά, λοιπόν, είναι το τελετουργικό κασκόλ. Μονλάμ είναι η λέξη για την προσευχή. Έτσι. Θέλει κάποιο να προσευχηθεί. Γενικότερα έχουμε πολλές διαφορετικές λέξεις. Μονλάμ είναι η βασική για την προσευχή. Τώρα, λουγκτά είναι οι σημαίες της προσευχής. Είναι κάτι επίσης ενδιαφέρον και σήμα κατά τεθέν για το Θιβέτ. Έχω βάλει εδώ και την φωτογραφία, αυτές τις σημεούλες, τις πολύχρωμες που συνήθως κρεμάνε σε ψηλά σημεία. Είναι σημεούλες που πάνω έχουν γραμμένες ευχές πάλι και συνήθως πηγαίνεις, υπάρχει μια συγκεκριμένη τελετή για να τις κάνεις consecration, δηλαδή να μπορέσεις να τις ιεροποιήσεις κατά κάποιον τρόπο όλες αυτές και μετά πηγαίνεις σε πολύ ψηλά μέρη και αρχίζει και τις κρεμάς από ένα ψηλό μέρος σε ένα άλλο ψηλό μέρος. Τι γίνεται τώρα? Και με αυτόν τον τρόπο υποτίθεται ότι οι προσευχές τις αφήνεις στον αέρα έτσι ώστε να καλπάζουν στον αέρα. Και γι' αυτό και ώρα στο λουγκτά, λουγ είναι ο αέρας. Έτσι. Τα είναι το άλογο. Είναι τα άλογα του αέρα. Αυτό σημαίνει λουγκτά. Διότι έτσι όπως είναι κρεμασμένα, είναι σαν άλογα που όπως τα κουνάει ο αέρας μοιάζουν σαν να καλπάζουν στον αέρα, μεταφέροντας τις προσευχές. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μεταφέρετε τις προσευχές και είναι πολύ όμορφο αν πετύχει δηλαδή και δεν ξέρω προκύψει να συμμετέχετε σε μια τέτοιου είδους διαδικασία. Τώρα, γκομπά είναι ο διαλογισμός. Η λέξη για τον διαλογισμό στα Θιβετιανά είναι γκομπά. Γκομπά. Μη πει. Γκομπά. Έτσι. Γκομπά. Meditation. Μια αναφορά αξίζει να γίνει και στις ουράνιες τις ταφές. Λογικά δεν θα μπορέσουμε να δούμε στο Θιβέτ όταν θα πάμε. Δεν αφήνουν και τον απλό κόσμο να τις παρακολουθήσει, ούτε καν τα μέλη της οικογένειας του νεκρού δεν αφήνουν πολύ συχνά. Τι είναι οι ουράνιες ταφές? Πέρα από την καύση των νεκρών και από σποραδικές υπόγειες ταφές, δηλαδή κανονικούς τάφους όπως και στο δυτικό κόσμο, η θιβετιανή κουλτούρα έχει και τα τζατόρ. Τζατόρ λοιπόν είναι η ουράνια ταφή. Είναι το νεκρό σώμα το οποίο προσφέρεται σαν τροφή στα πτηνά. Τζα γενικότερα είναι το πτηνό, είναι το πουλί. Έτσι. Και τόρ είναι σαν το να σκεδάζεις το σώμα, δηλαδή να το τεμαχίζεις. Είναι ο τεμαχισμός, θα λέγαμε, του νεκρού σώματος έτσι ώστε να δοθεί στα πτηνά. Τζατόρ λοιπόν είναι η ουράνια ταφή όπως συνήθως λέγεται, οι ίδιοι Θιβετιανοί δεν το λένε έτσι, αλλά στα αγγλικά συνήθως το βάζουν ως sky burial ή heavenly burial. Η ουράνια λοιπόν ταφή, τι είναι? Πεθαίνει κάποιος και αφού προσευχηθούν για αυτόν και τέλος πάντων υπάρχει μια διαδικασία με το να διαβάζουν αποσπάσματα από την Θιβετιανή βίβλο των νεκρών, μετά υπάρχει ένας ειδικός που ονομάζεται Ροζαπά, ο Ρωτζαπά, με παχύτητα βζήτα, Ρωτζαπά, είναι ο ειδικός αυτής της ουράνιας ταφής, ο οποίος παίρνει το σώμα του νεκρού και το κουβαλάει πάνω ανεβαίνοντας σε ένα ύψωμα. Πρέπει να είναι σε έναν λόφο, σε ένα βουνό, κάπου που συνήθως είναι δύσκολο να πας, δηλαδή έχει μεγάλο περπάτημα και να έχεις τώρα και πάνω σου τον νεκρό να τον κουβαλάς, είναι ακόμη πιο δύσκολο το περπάτημα. Μερικές φορές για να είναι πιο εύκολη η μετακίνηση του νεκρού, τους πάει τη σπονδυλική στήλη. Τώρα, για εμάς οι οποίοι θεωρούμε λίγο το σώμα ιερό και το σώμα του νεκρού με αποτέλεσμα να το περιποιούμαστε, ακούγεται βάρβαρο όλο αυτό και όλο αυτό που θα σας περιγράψω παρακάτω, αλλά στην πραγματικότητα για τους Θιβετιανούς δεν είναι βάρβαρο, διότι το σώμα είναι απλά, θα λέγαμε μια δόση πλατωνικότητας, ένα σήμα. Έτσι, ένα στάφος, σήμα με ήττα, ένα στάφος της ψυχής, οπότε στην πραγματικότητα από τη στιγμή που πεθαίνεις, που η αναπνοή σου τελειώνει και η ψυχή φεύγει από το σώμα είναι εντελώς άχρηστο. Οπότε ό,τι και να το κάνεις δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Ροτζαπά λοιπόν είναι ο ειδικός της ουράνιας ταφής, ο οποίος κουβαλάει αυτό το σώμα του νεκρού πάνω σε έναν τόπο, ο οποίος ονομάζεται Ντουτρό. Εδώ έχουμε ουέ,
πάλι δηλαδή με την ίδια λογική που έχω το ΟΕ για το ου με διαλυτικά και ο με διαλυτικά το ΟΕ. Du tro, du tr, du tr, du tr. Είναι ο τόπος ουράνιας ταφής. Είναι το μέρος στο οποίο λαμβάνει η χώρα αυτή η διαδικασία που σας περιγράφω τώρα. Ο Ροζαπά αφήνει τον νεκρό συνήθως μπρούμητα, τον βάζει στο χώμα κάτω, στη γη δηλαδή, να κουμπάει κάτω στο πάτωμα μπρούμητα, σε κάποιο ψηλό μέρος, και αφού τον θυμιατίζει με έναν τρόπο έτσι ώστε να προσελκύσει όρνια, έτσι, γήπες και διαφόρων ειδών τέλος πάντων. Όρνια μπορεί να είναι IT μερικές φορές ή οτιδήποτε, για να τα προσελκύσει, αρχίζει μετά να τον κόβει σε κομμάτια, να τον τεμαχίζει, και αφού έχουν έρθει οι γήπες τους δίνει να φάνε από το σώμα του νεκρού. Οπότε στην πραγματικότητα το σώμα ενός νεκρού που ακολουθεί το τζατόρ γίνεται βορρά για τα πτηνά. Τα πτηνά αυτά τα αναφέρουν με διαφορετικούς τρόπους. Τώρα εγώ σας έχω βάλει ένα εδώ, είναι το οργέντζα. Εν πάση περιπτώσει, τζα είναι το πουλί, αλλά ας πούμε είναι ένα ιερό πουλί, ο ιερός γήπας. Ο γήπας θεωρείται για τους Θιβετιανούς και για τη θιβετιανή κουλτούρα ένα ιερό πουλί. Οπότε γενικότερα τους ενδιαφέρει το σώμα να το πάρει ο γήπας, το σώμα του νεκρού. Θεωρούν ότι τη στιγμή που ο γήπας μασουλάει, ας πούμε, πώς είναι το σώμα σου που το έχει φάει, απελευθερώνει τα στοιχεία του σώματός σου ξανά στο σύμπαν, στον κόσμο. Και επειδή πετάει κιόλας ο γήπας στον ουρανό, είναι σαν να τα πηγαίνει στον ουρανό. Γενικότερα η επαφή με τον ουρανό και με τον αέρα είναι πολύ σημαντική για τους Τιβετιανούς. Είδατε πιο πριν και για τις σημεούλες, έτσι, που είναι τα άλογα του αέρα. Αυτά τα οποία παίρνουν τις προσευχές και τις μεταφέρουν, ας πούμε, πώς το λένε, μέσα από τον αέρα στον ουρανό. Οργέντζα λοιπόν, ο ιερός γήπας. Έχουμε εδώ και ίσως λίγο μακάβρια, αλλά συνηθίζεται εικόνα με πτηνά να καταβροχθίζουν τα σπλάχνα ενός νεκρού στις πρώιμες εποχές και ειδικά σε αντίξωες συνθήκες. Τώρα δεν υπήρχε ο Ροτζαπά για να κάνει όλη αυτή τη διαδικασία, οπότε απλά άφηναν τον νεκρό σε ένα μέρος και ερχόντουσαν τα πτηνά και τον τρώγανε. Αλλά πλέον υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία, η οποία γίνεται από τον Ροτζαπά. Και τα πτηνά αυτά αξίζει να σημειωθεί ότι θεωρούνται ως προσωποποιήσεις της χαντρό. Χαντρό. Το ρο εδώ, το έχω σε παρένθεση, δεν είναι να το πεις, είναι σαν να λες χαντρό, χαντρό, χαντρό. Στα σανσκριτικά τη λένε ντάκινη ή ντακινή, ανάλογα σε ποια χώρα είσαι, και είναι ένα ουράνιο πνεύμα, θηλυκή προσωποποίηση της φώτισης και της σοφίας. Οπότε στην πραγματικότητα αυτά τα πουλιά θεωρούνται ότι είναι προσωποποιήσεις αυτού του ουράνιου πνεύματος, αυτού του ουράνιου θηλυκού πνεύματος, το οποίο παίρνει το σώμα και το μεταφέρει, ας πούμε, πώς το λέει, στη φώτιση και στη σοφία, προετοιμάζοντάς το για την επόμενη μετενσάρκωση. Ναι, το σώμα τέλος πάντων, τα στοιχεία του διαλύονται εννοείται, αλλά μπορεί, ας πούμε, πώς το λένε, αυτό το σώμα μετά να περάσει σε κάποιον άλλον. Όλη αυτή η διαδικασία, ας πούμε, του Τζατόρ βασίζεται στη φιλοσοφία της Τχουκτζίν. Τχουκτζίν. Τι είναι τώρα το Τχουκτζίν? Είναι η εγκάρδια προσφορά. Και κυριολεκτικά, σου δίνω την καρδιά μου, δηλαδή τα σπλάχνα μου, αλλά και μεταφορικά, θεωρείται ότι όλο αυτό είναι η τελευταία προσφορά αγάπης ενός νεκρού προς την υπόλοιπη πλάση. Στην πραγματικότητα, αντί να πεις ότι το σώμα μου το αφήνω και είναι εντελώς άχρηστο μετά τον θάνατο, το προσφέρεις στα όρνια, στα πουλιά, για να το φάνε. Οπότε στην ουσία είναι η τελευταία σου προσφορά, η τελευταία γεμάτη αγάπη προσφορά προς την υπόλοιπη πλάση. Δίνεις ακόμα και το ίδιο σου το σώμα να πάει, ας πούμε, στα πτηνά για να τα ταΐσει. Ταΐζεις αυτούς που πεινάνε. Ξεφεύγοντας λίγο από τα θρησκευτικά, περνάμε στον τρόπο δήλωσης της αρέσκειας στην θιβετιανή γλώσσα. Αρέσκεια, δηλαδή μου αρέσει αυτό, δεν μου αρέσει αυτό και τα σχετικά. Τώρα, υπάρχουν αρκετοί διαφορετικοί τρόποι για να το πεις αυτό στα θιβετιανά. Το μου αρέσει το χ, αλλά όπου αυτό το χ δεν είναι άνθρωπος, όχι μου αρέσει, δεν ξέρω, η Κατερίνα, μου αρέσει το χ, είναι να, μετά θα βάλεις το χ, όποιο είναι αυτό το χ, λαγκαποϊέ. Λαγκαποϊέ. Nga λαγκαποϊέ. Λαγκαποϊέ. Η φόρμουλα είναι η ίδια, απλά αλλάζει το χ. Για παράδειγμα, χαλάκ είναι το φαγητό. Χαλάκ. Αν θέλεις να πεις μου αρέσει το φαγητό, nga χαλάκ λαγκαποϊέ. Nga, εγώ, έτσι, στην ουσία είναι εγώ αρέσκομαι σε αυτό το φαγητό. Nga χαλάκ λαγκαποϊέ. Χαλάκ λαγκαποϊέ. Έτσι. Οπότε απλά όπου χ βάζεις αυτό που θέλεις. Να καλά από γιο. Μου αρέσει το φαγητό.
Δεν μου αρέσει το χ, το μου αρέσει γίνεται δεν μου αρέσει, αν αντί για γε, πεις με. Όλο το άλλο μένει ίδιο. Άρα, να καλά κλακα από γε, μου αρέσει το φαγητό, να καλά κλακα από με, δεν μου αρέσει το φαγητό. Καλά κλακα από με. Μόνο το γε γίνεται με και έχει το δεν. Έχει την άρνηση. Σα, για παράδειγμα, με παχύ σίγμα είναι το κρέα. Έτσι, προσέξτε εδώ, γιατί αν το πείτε με παχύ σίγμα είναι το κρέα, αν το πείτε με απλό σίγμα είναι η γη, το χώμα. Έτσι. Σα είναι η γη, το χώμα, σα είναι το κρέα. Να σαλαγκάπομαι, δεν μου αρέσει το κρέας. Να σαλαγκάπομαι. Σαλαγκάπομαι. Έχει εδώ ενδιαφέρον κιόλας αυτό το γκάπο, το οποίο αντιστοιχεί στο ελληνικό, θα λέγαμε, αγαπώ, έτσι. Το αγαπώ, αυτό το λέμε τώρα εδώ μου αρέσει, το έχουν και σε άλλες φράσεις και για το αγαπώ και για την αγάπη. Δείχνει δηλαδή, ας πούμε, το αγαπώ και μοιάζει, έτσι, λέει το αγαπώ με το γκάπο, μοιάζει, δηλαδή εξ όσων γνωρίζω αυτό το αγαπώ το ελληνικό, δεν μου φαίνεται δηλαδή με κάποια άλλη γνωστή γλώσσα να έχει κάτι παρεμφερές, δηλαδή κάτι αυτή την λέξη, το love για παράδειγμα, λίμπε, όλα αυτά παραπέμπουν σε άλλη ρίζα. Αλλά προφανώς δεν λέω ότι μας ήρθε από τα Θηβετιανά, έτσι, ότι οι Θηβετιανοί το πήραν από Έλληνες, αλλά απλά λέω ότι μου είχε κινήσει την περιέργεια, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Γκάπο λοιπόν, από το αγαπώ για παράδειγμα. Μοιάζουν πολύ. Τώρα, αν θέλεις να πεις αγαπώ με έμφαση, πάλι όχι για ανθρώπους, δηλαδή αγαπώ πολύ το σκυλί μου, αγαπώ πολύ τις γάτες μου, αλλά όχι για ανθρώπους, έτσι. Εκεί λες στην πραγματικότητα ότι έχω αγάπη για το χ. Τσεουά είναι η λέξη για την αγάπη. Τσεουά. Τσεουά είναι η αγάπη. Nga βάζεις χ, λα, τσεουά, γε. Σιμί για παράδειγμα είναι η γάτα. Έτσι. Να, σιμί, λα, τσεουά, γε. Τώρα το νιέ εδώ που έβαλα είναι το δικό μου, οπότε αν θέλεις να πεις αγαπώ τη γάτα ή τις γάτες, θα πεις να σιμίλα τσεουαγιού. Αν θέλεις να πεις αγαπώ τις γάτες μου ή τη γάτα μου, εκεί θα πεις να νιέ σιμίλα τσεουαγιού. Να νιέ σιμίλα τσεουαγιού. Αγαπώ τη γάτα της γάτες μου. Και εδώ υπάρχει κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον στα Θηβετιανά. Ήδη παρατηρήσετε ότι λέω ή τη γάτα της γάτες, διότι στα Θηβετιανά δεν υπάρχει πληθυντικός ουσιαστικών όταν τα ουσιαστικά είναι αντικείμενα. Όταν είναι τα αντικείμενα του ρήματος, δεν υπάρχει διαφορά στη μορφή τους. Όταν είναι υποκείμενα, εκεί αλλάζει. Αλλιώς είναι η γάτα, αλλιώς οι γάτες. Όταν είναι υποκείμενο μιας πρότασης. Όταν είναι αντικείμενο όμως, όλα τα αντικείμενα διατηρούν την ίδια μορφή. Άρα το σημεί μπορεί να είναι η γάτα, μπορεί να είναι και οι γάτες. Να νιεσιμίλα τσέουαγε. Ή να κι, έτσι, κι είναι ο σκύλος. Να νιεκύλα τσέουαγε. Αγαπώ τον σκύλο μου ή τους σκύλους μου. Αγαπώ τώρα για ανθρώπους, σε αυτό χρησιμοποιείς το γκάκι ντουκ. Και αυτό το γκά εδώ στην πραγματικότητα είναι το ίδιο με το γκά που είδαμε στον κάπο, έτσι. Αυτό δηλαδή για τους ανθρώπους βάζεις το γκά όταν θέλεις να πεις ότι τους αγαπάς. Nga, χι, λαγά κιτούκ. Λαγά κιτούκ. Λαγά κιτούκ. Γιτούκ, γιτούκ. Έτσι εδώ ένα δασινόμενο δ. Γιτούκ. Στην πραγματικότητα λοιπόν αγαπώ για τους ανθρώπους, προφανώς αν ξέρεις το όνομα κάποιου, το λες. Nga αστέριος λάγκα κιτούκ. Έτσι. Ή αν δεν υπάρχει το όνομα, λες αγαπώ τη γιαγιά μου. Μόμολα, είπαμε είναι η γιαγιά μου. Nga νιε μόμολα κακιτούκ. Νιε, είπαμε ξανά το δικό μου. Μόμολα, η γιαγιά. Βάζεις και το λά για βγαίνει και χωρίς το μόμο και χωρίς το λά μπορείς να βάλεις μόμο για τη δικιά σου τη γιαγιά. Γκακιτούκ. Nga νιε μόμο γκακιτούκ. Nganye μομολάκ να αγγιτού. Nganye. Οκ. Αγαπώ τη γιαγιά μου. Ή αγαπώ τον αστέριο. Ngα αστέριος λαγκακιτούκ. Όπου χει βάζεις το όνομα αυτό που θέλεις. Ngα μαργαρίτα λαγκακιτούκ. Ngα μαργαρίτα λαγκακιτούκ. Γιτούκ. Έτσι, γιτούκ. Σε αυτό το σημείο, πριν περάσουμε λίγο και στο επόμενο, να σας πω ότι και εδώ σας είπα το μου αρέσει πώς γίνεται, δεν μου αρέσει. Στο αγαπώ κάτι, δεν σας είπα το δεν αγαπώ, αλλά στην πραγματικότητα και εδώ το γιο γίνεται με, έτσι. Να νιέσει μίλα τσεουα με σημαίνει δεν αγαπώ τις γάτες μου. Το γιο το κάνεις με. Και το αγαπώ για τους ανθρώπους, εδώ έχει αυτό το γκιντούκ, το οποίο το κάνεις, θα το δούμε και παρακάτω, μιντούκ. Αυτό το γκιντούκ το κάνεις μιντούκ, οπότε νιάνιε μομολά γκά μιντούκ, εγώ δεν αγαπώ τη γιαγιά μου.
Εν πάση περιπτώσει, δεν σας έβαλα το δεν αγαπώ, γιατί δεν χρειάζεται να ξέρετε πώς είναι το δεν αγαπώ, να τους αγαπάτε όλους, έτσι. Βούληση. Θέλω να, χρειάζομαι να ή θέλω το, χρειάζομαι το. Πώς δηλώνει τη βούληση στα θηβετιανά. Έχει και εδώ μερικές φόρμουλες. Στην πραγματικότητα δεν λένε θέλω, δεν υπάρχει ρήμα για το θέλω, λένε χρειάζομαι. Αυτή είναι η βασική, τέλος πάντων, η καταλέξη μετάφραση. Και είναι αλλά, πάλι η φόρμουλα, χ για αυτό που θέλεις, για αυτό που χρειάζεσαι. Χοτούκ, χοτούκ. Έχουμε εδώ γ, έτσι, γ, τούκ, χοτούκ. Χετούκ είναι το θέλω ή χρειάζομαι. Για παράδειγμα, τσου είναι το νερό με παχύτητα σίγμα. Τσου είναι το νερό. Νάλα τσούγκοτουκ. Θέλω νερό. Χρειάζομαι νερό. Νάλα τσούγκοτουκ. Αν τώρα θέλουμε να πούμε θέλω να κάνω κάτι, άρα θέλουμε ρήμα μετά το θέλω, εδώ λες να, ρήμα, το ρήμα που σε ενδιαφέρει και μετά έχεις το τοτουκ, τοτουκ, τοτουκ. Αλλάζει λίγο. Τοτουκ, τοτουκ, τοτουκ. Γα, τοτουκ. Ζα είναι το ρήμα τρώω. Άρα, γα, ζα τοτουκ, θέλω να φάω. Έτσι. Το γα τοτουκ είναι το θέλω να. Αν βάλεις και το ρήμα πιο πριν από το θέλω, έχεις αμέσως το τι θέλεις να κάνεις. Γα, ζα τοτουκ. Γα, ζα τοτουκ. Θέλω να φάω. Αν τώρα θέλουμε και αντικείμενο, θέλω να φάω το χ φαγητό, τότε το αντικείμενο μπαίνει πριν από το ρήμα. Γενικότερα η θηβετιανή γλώσσα είναι υποκείμενο, είναι γλώσσα δηλαδή τύπου υποκείμενο, είναι οι SOV, λεγόμενες subject, object, verb. Υποκείμενο, αντικείμενο και ρήμα. Αυτή είναι η σύνταξή της η βασική. Έτσι. Γα, αντικείμενο, ρήμα και το θέλω να. Τχοντούκ. Τσαμπά, για παράδειγμα, είναι ένα θηβετιανό φαγητό κρυθάλευρο, το οποίο το πλάθουν με διαφορετικούς τρόπους και είναι από τα πιο βασικά θηβετιανά φαγητά. Να το δοκιμάσουμε σίγουρα αυτό που θα πάμε εκεί. Τσαμπά, λοιπόν, αν θέλω να πω θέλω να φάω τσαμπά, στην πραγματικότητα είναι ίδιο με τον γάζα τσοτούκ, μόνο που βάζω και το τσαμπά πριν από το ζα, πριν από το ρήμα. Γα τσαμπάζα τσοτούκ. Έτσι. Γα τσαμπάζα τσοτούκ. Θέλω να φάω τσαμπά. Ή τσαμπά. Θα το ακούσετε και με τους δύο τρόπους να το προφέρουν. Άλλα παραδείγματα του θέλω να κάνω κάτι που μπορεί να σας είναι χρήσιμο. Να τιέλα το τουκ. Εδώ υπάρχει είναι λίγο δύσκολο να το πείτε. Είναι θέλω να πάω εκεί. Τώρα το τιέλα είναι το εκεί. Προφανώς αν ξέρεις το μέρος που θέλεις να πας, δεν ξέρω, λάσα. Αντί για τιέλα βάζεις λάσα. Να λάσα το τουκ. Έχεις μετά το πηγαίνω που είναι ένα το. Ένα πολύ απαλωρό. Το. Και μετά έχεις το τουκ. Το τουκ. Το τουκ. Ακούγεται λίγο περίεργα, θέλει λίγο εξάσκηση να το κάνετε. Να τιέλα τσοτοτούκ. Ή θέλω να κοιμηθώ. Νιέλ είναι το ρήμα κοιμάμαι. Να νιέλ τσοτούκ. Θέλω να κοιμηθώ. Η άρνηση όλων αυτών, γενικότερα που βλέπετε αυτό το τουκ, είναι το μιντούκ. Άρα στην πραγματικότητα θέλω το χ. Να λα τσου κοτούκ είναι θέλω νερό. Να λα τσου γκομιντούκ. Το τουκ δηλαδή το κάνεις μιντούκ. Γκομιντούκ είναι το δεν θέλω νερό, δεν χρειάζομαι νερό. Ή γάζα το μιντούκ, δεν θέλω να φάω. Το τουκ το κάνεις μιντούκ. Γα τσαμπάζα το μιντούκ, δεν θέλω να φάω τσαμπά. Και το ίδιο και με αυτά. Γα νιέλ το μιντούκ, δεν θέλω να κοιμηθώ. Γα τιελά το μιντούκ, δεν θέλω να πάω εκεί. Πώς ζητάμε τώρα την άδεια να κάνουμε κάτι, για να είμαστε ευγενικοί. May I, επιτρέπεται να κάνω το χ. Η φόρμουλα είναι, πάλι εφόσον λες επιτρέπεται να κάνω εγώ, βάζεις το εγώ, το να, και μετά έχεις το ρήμα που σε ενδιαφέρει και του κολλάς ένα να. Αυτό το να στην πραγματικότητα είναι το if, είναι το εάν. Είναι σαν να λες δηλαδή, εάν έκανα αυτό θα σε πείραζε, εάν κοιμηθώ, εάν. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο βάζουν το ο σαν δηλαδή να κάνω αυτό, αν σε περίπτωση το έκανα θα σε πείραζε, και ντιγκυρεπέ είναι το επιτρέπεται. Ντιγκυρεπέ. Να, ρήμα να, ντιγκυρεπέ. Για παράδειγμα, τουμ είναι το πίνω. Έτσι, ζα είναι το τρώω, τουμ είναι το πίνω. Να τουγνά ντιγκυρεπέ. Να τουγνά ντιγκυρεπέ. Επιτρέπεται να πιω.
βάζουμε το τούγκ που είναι το ρήμα, του κολλάμε και το να, το διγκυρεπέ μένει ίδιο, το να μένει ίδιο. Nga τουγνά διγκυρεπέ, nga ζανά διγκυρεπέ, ζα το τρώω, να το if, είπαμε το εάν, ζανά επιτρέπεται να φάω. Nga ζανά διγκυρεπέ, nga τουγνά διγκυρεπέ, και αν θέλεις να πεις επιτρέπεται να φάω εδώ, στο συγκεκριμένο μέρος που είμαι, πάλι για το εδώ θα το δούμε και παρακάτω, έχουμε το τι. Το είχαμε δει και πριν από λίγο, τι, ντε είναι το εκεί, τι είναι το εδώ. Και η ίδια λέξη ακριβώς είναι και το δεικτικό. Αυτός, τι είναι αυτός και είναι και το εδώ, τε είναι το εκείνος και είναι και το εκεί. Εδώ λοιπόν απλά θα βάλεις nga τι τουγνάντι κύριε πέ, επιτρέπεται να πιω κάτι, εννοείται εδώ. Nga τι ζανάντι κύριε πέ, επιτρέπεται να φάω εδώ. Τώρα, αν θέλεις να πεις επιτρέπεται να κάνω το χ, θέλεις δηλαδή και αντικείμενο, πάλι το αντικείμενο μπαίνει πριν από το ρήμα. Δηλαδή πριν από το τουγνά ή πριν από το ζανά θα βάζαμε και το αντικείμενο που μας ενδιαφέρει. Τι λοιπόν είναι το αυτό, το δεικτικό, αλλά είναι και το εδώ, ανάλογα με τα συμφραζόμενα. Nga τι ζανάντι κύριε πέ, επιτρέπεται να φάω αυτό. Προσέξτε τώρα. Nga τι ζανάντι κύριε πέ μπορεί να σημαίνει επιτρέπεται να φάω αυτό. Το τι όμως είπαμε ότι σημαίνει και το εδώ. Η μόνη διαφορά, τώρα για αυτούς που είστε λίγο ψήρες και θέλετε λίγο να τα δείτε και αυτά, η μόνη διαφορά είναι ότι όταν θέλεις να βάλεις την έννοια του εδώ ή του εκεί, θα πρέπει να προσθέσεις και ένα μόριο τοπικό που είναι το λα. Πάλι είναι λα, γι' αυτό σας είπα ότι υπάρχουν πολλά λα, οπότε εκεί θα έβαζες nga τσιλά ζανάντι κύριε πέ. Επιτρέπεται να φάω εδώ. Ενώ χωρίς το λα και το τι είναι το αυτό, το δεικτικό. Επιτρέπεται να φάω αυτό. Nga τι ζανάντι κύριε πέ, nga τίλα ζανάντι κύριε πέ, nga τίλα ζανάντι κύριε πέ. Επιτρέπεται να φάω εδώ. Άλλα παραδείγματα μπορεί να σας είναι χρήσιμα. Nga τίλα λακπά τσαγνάντι κύριε πέ. Επιτρέπεται να αγγίξω αυτό. Nga τίλα λακπά τσαγνάντι κύριε πέ. Επιτρέπεται, λακπά είναι το χέρι. Τσαγνά, να τίνω το χέρι, να απλώσω το χέρι εκεί. Είσαι αυτό. Nga tila lakpa changna, διγκυρεπέ. Nga tila παριακνά, διγκυρεπέ, επιτρέπεται να βγάλω φωτογραφία, αυτό. Nga tila παριακνά, διγκυρεπέ, και αν δεν θέλεις να πεις αυτό, απλά βγάζεις το τίλα. Στην πραγματικότητα δηλαδή εδώ θα έλεγες nga παριακνά, διγκυρεπέ, επιτρέπεται να βγάλω φωτογραφία. Τώρα για να δείτε και λίγο πόσο περίπλοκα μπορούν να γίνουν τα πράγματα, μόλις πριν από λίγο σας είπα ότι το τι είναι το αυτό το δεικτικό και αν βάλεις και το λα μετά γίνεται η τοπική, γίνεται το εδώ. Θα μπορούσε λοιπόν κάποιος να διερωτηθεί, τότε γιατί έχεις λα μετά το τι εδώ και το δηλώνεις με το αυτό και όχι με το εδώ. Διότι αυτό το λα είναι διαφορετικό. Δεν είναι το μόριο της τοπικής. Εδώ στην πραγματικότητα έχουμε να κάνουμε με μία πρόταση που τέλος πάντων είναι προτάσεις του στυλ έχω κάτι, δηλαδή επιτρέπεται να έχω το χέρι μου να αγγίξει εκεί, κάτι τέτοιο προσπαθούν να πούν. Οπότε εκεί σε τέτοιου είδους προτάσεις βάζεις ένα λα. Δεν θέλω να σας μπλέξω, απλά για να μην νομίζετε ότι άλλα σας είπα πιο πριν και άλλα βλέπετε εδώ. Είναι διαφορετικό αυτό το λα. Nga παριακνά την κύριε, επιτρέπεται να βγάλω φωτογραφία αυτό. Γενικότερα στο Θιβέτ θα πρέπει να ρωτάτε τον οποιοδήποτε, μην προσπαθήσετε να βγάλετε φωτογραφία ανθρώπους. Για κτίρια είναι ok, αλλά για ανθρώπους ή και για αγάλματα του Βούδα ή για πράγματα που υπάρχουν μέσα σε ναούς, εκεί θα πρέπει να ρωτήσετε αν επιτρέπετε, γιατί συνήθως δεν το επιτρέπουν. Nga τιέλα τζονάγντι κύριε, επιτρέπεται να πάω εκεί. Nga τιέ, είπαμε το εκεί έτσι. Τιέλα, εδώ το λα είναι το τοπικό, έτσι, τε, επιτρέπεται να πάω εκεί. Τέλα, τσονά δικυρεπέ, επιτρέπεται να πάω εκεί. Και βέβαια οι πιθανές απαντήσεις που θα ακούσετε και είναι καλό να τις αναγνωρίζετε είναι δικυρέ, επιτρέπεται, ή δικημαρέ, δεν επιτρέπεται. Δικυρέ, δικημαρέ. Και αν θέλουν να σας πούνε ότι σίγουρα επιτρέπεται, μερικές φορές μπορείτε να ακούσετε και τη φράση Yin Chang. Ναι, ασφαλώς, εννοείται και επιτρέπεται. Αυτό το yin μερικές φορές το έχουν και για το ναι, αλλά ο λόγος που δεν σας είπα το ναι και το όχι είναι επειδή και αυτά μερικές φορές αλλάζουν ανάλογα με το τι πρόταση
σου λέει κάποιος. Ανάλογα με το πώς θα σε ρωτήσει, άλλο είναι το ναι που θα πεις και άλλο το όχι που θα πεις. Αλλά αν τώρα θέλετε ένα γενικότερο ναι, μπορείτε να βάλετε το γιν, αν και δεν ταιριάζει πάντα. Γιν, ναι, μην, M-I-N, μην για το όχι. Είναι η άρνηση του γιν, είναι μην. Χρήσιμες τοποθεσίες που είναι καλό να γνωρίζετε, κάτι μπορεί να τύχει. Οι περισσότερες από αυτές δομούνται, οι περισσότερες από τις τοποθεσίες, τα μαγαζιά και τα σχετικά δομούνται με βάση το kang, που είναι η λέξη των Θιβετιανών για το σπίτι. Έχουμε δύο λέξεις για το σπίτι, kang, που είναι το αγγλικό house, η λιγότερο συναισθηματική λέξη, και είναι και το nam, που είναι το home, έτσι, η οικία μου, το δικό μου σπίτι, ο εσωτερικός μου χώρος, nang, και είναι το ίδιο nang που είδαμε για nangpa, ο βουδιστής, έτσι, nangche, ο βουδισμός. Αυτό το εσωτερικό που έχουν λοιπόν είναι το ίδιο nang. Kang nam, σπίτι. Kang. Τώρα, ζα και kang είναι το εστιατόριο. Ζα είναι το τρώω. Το ρήμα που είδαμε πριν από λίγο. Kang είναι το house, το σπίτι. Άρα το σπίτι στο οποίο τρως είναι το εστιατόριο. Έτσι, η ταβέρνα. Ζακάνγκ. Ζακάνγκ είναι το εστιατόριο. Παραπλησίως, η καφετέρια είναι το σπίτι, θα λέγαμε το σπίτι στο οποίο πίνεις καφέ, μόνο που αυτοί δεν έχουν τόσο τον καφέ όσο το τσάι, οπότε είναι ο οίκος του τσαγιού. Το τσάι είναι τζα, με παχύ ταυζίτα, τζα στα θιβετιανά, και μετά βάζεις το κάνγκ για το σπίτι, τζακάνγκ. Αλλά το έχουν και για το κόφι, έτσι, για την καφετέρια. Είναι τζακάνγκ. Παρότι σημαίνει ο οίκος του τσαγιού, εκεί πίνεις και καφέ, αν θέλεις, οτιδήποτε. Έχουν βάλει και για τους ξένους γενικότερα, αλλά και για τους ίδιους. Ζακάνγκ, εστιατόριο. Τζακάνγκ, η καφετέρια, το σπίτι του τσαγιού. Τσονγκάνγκ είναι το μαγαζί για ψώνια. Τσονγκ, του buy, αγοράζω και τα σχετικά. Κάνγκ είναι το οίκος. Ο οίκος για τα ψώνια, γενικότερα το μαγαζί για τα ψώνια. Τσονγκάνγκ. Τσονγκάνγκ. Αν θέλεις να αγοράσεις φάρμακα, τότε είναι μεν είναι το φάρμακο, άρα μεν τσονγκάνγκ είναι το φαρμακείο. Είναι το μαγαζί στο οποίο αγοράζεις, τσονγκάνγκ, τι αγοράζεις, φάρμακα. Μεν. Μεν είναι το φάρμακο και στην πραγματικότητα είναι και αυτό που σε βοηθάει στην ίαση. Στην ίαση. Μεν τσονγκάνγκ είναι το φαρμακείο. Μεν τσονγκάνγκ. Αν τώρα δεν θέλεις να αγοράσεις φάρμακο και απλά βγάλεις το τσόγκ για την αγορά και πεις μεν κάνγκ, το σπίτι του φαρμάκου θα λέγαμε της ίασης, αυτό είναι το νοσοκομείο. Έτσι. Μεν κάνγκ είναι το νοσοκομείο. Μεν κάνγκ το νοσοκομείο, μεν τσονγκάνγκ το φαρμακείο. Και θα δούμε αργότερα ότι και ο γιατρός είναι στην πραγματικότητα μεν πα. Μεν η ίαση και πα, δούμε και τους ανθρώπους, έτσι αυτό που βάζουμε. Μεν πα, ο άνθρωπος της ίασης, των φαρμάκων. Μεν κάνγκ, το νοσοκομείο. Τον κάνγκ είναι ο οίκος για τους επισκέπτες, δηλαδή το ξενοδοχείο. Έτσι. Τον είναι guest, ο επισκέπτης. Ο οίκος των επισκεπτών, τον κάνγκ, είναι το ξενοδοχείο. Τον κάνγκ. Ρι, το βουνό, εκεί που θα πάμε έχει παντού βουνά, έτσι, θέλω να πάω στο βουνό ή οτιδήποτε, να το γνωρίζετε, είναι το Ρι. Τα Ιμαλάια τα λένε Χιμαλάια ή Χιμάλαια, το έχουν δανειστεί από τα σανσκριτικά. Στα σανσκριτικά Χιμάλαια, χίμα είναι το χιόνι, Άλαια είναι το ιερό, οπότε είναι το ιερό του χιονιού, είναι τα Ιμαλάια. Και θεωρούν δηλαδή και το χιόνι τους συγκεκριμένα ότι είναι ιερό εκεί πάνω. Το έχουν πάρει και οι Θιβετιανοί, οπότε δεν έχουν ξεχωριστή λέξη για τα Ιμαλάια, Χιμάλαια. Για το Everest συγκεκριμένα και Mount Everest γενικότερα για την κορυφή, εκεί δεν το λένε Everest. Αν τους το πείτε Everest θα το καταλάβουν προφανώς, όλοι ξέρουν το Everest, αλλά έχουν και έναν συγκεκριμένο τρόπο για να το πούν και είναι το Jomolangma. Jomolangma είναι το Everest, το οποίο στην πραγματικότητα έχει λίγο μια αρχαϊκή μορφή και σημαίνει ιερή μητέρα. Έτσι, ιερή μητέρα. Jomolangma. Αν το ακούσετε, αν τους πείτε θέλω να πάω στο Everest, είδαμε και το θέλω να πάω πριν από λίγο, μπορείτε να τα συνδυάσετε τώρα αυτά που σας έχω βάλει εδώ και το λεξιλόγιο για να φτιάξετε διάφορες προτάσεις. Jomolangma. Τώρα, έχει εδώ, είναι αστεία η τουαλέτα, είναι σαντσε, που σημαίνει το μέρος που χρησιμοποιείται κρυφά. Έτσι. Σαν είναι, προέρχεται από το σάνγουα, που είναι το μυστικό. Και τσε είναι το χρησιμοποιώ.
Σαντ είναι το μέρος που χρησιμοποιείς κρυφά, χωρίς να σε δουν οι άλλοι. Έτσι. Σαντ είναι λοιπόν η τουαλέτα. Σημαντικό μέρος για όλα τα ταξίδια. Ζητώντας τώρα κατευθύνσεις. Θέλουμε για παράδειγμα να δούμε πού είναι αυτό, είναι μακριά, είναι κοντά, να πάω αριστερά, να πάω δεξιά και τα σχετικά. Σας βάζω εδώ και κάποιες λέξεις. Τώρα πρόντισα να μην το παρακάνω με πράγματα που δεν χρειάζονται. Τώρα δηλαδή για παράδειγμα να σας έβαζα εδώ στρίψε αριστερά, στρίψε δεξιά, να τα μάθετε, διότι στην πραγματικότητα θα σας κάνει έτσι λίγο το χέρι από εκεί ή από εδώ και τα καταλάβετε. Προσπάθησα να βάλω λέξεις που πρέπει να τις ξέρετε, δηλαδή και θα είναι χρήσιμο να μπορείτε είτε να τις ακούσετε και να τις καταλάβετε, να ξέρετε περί τίνος πρόκειται, είτε να μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε. Δεν σας έχω βάλει τους αριθμούς για παράδειγμα, διότι ακόμη και να μάθετε πώς μετράτε τους αριθμούς, στην πραγματικότητα τώρα οι τιμές θα είναι γραμμένες πάνω στα αντικείμενα ή θα σας τους δείξει στο κομπιουτεράκι. Οπότε δεν χρειάζεται να ξέρετε τώρα πώς είναι οι 100.000 ας πούμε, ή οι 50.000. Και γι' αυτό το λόγο σας έχω βάλει σε μια διαφάνεια παρακάτω το πόσο κοστίζει κάτι, αν θέλετε δηλαδή να δείξετε σε κάποιον ότι θέλετε να μάθετε για να το αγοράσετε, αλλά τώρα ό,τι για να σας πει, στα θηβετιάνα δεν θα το καταλάβετε. Οι αριθμοί πάντα είναι και πιο δύσκολοι στις γλώσσες. Τώρα, τι γκαουάγιορε είναι το πού είναι αυτό και τι είναι το αυτό, οπότε αν ξέρεις συγκεκριμένα ποιο μέρος θέλεις, βγάζεις το τι και απλά βάζεις οποιοδήποτε άλλο. Ζομολαγμά γκαουάγιορε, που είναι το Everest. Έτσι. Ζακχάνγκ γκαουάγιορε, που είναι το εστιατόριο. Έτσι. Μενκάνγκ γκαουάγιορε, που είναι το νοσοκομείο. Κανονικά δεν θα πρέπει να πείτε τι καουάγιορε, γιορέ, γιορέ, καουάγιορε, καουάγιορε. Και συνήθως όταν έχουμε ερωτηματικές αντωνυμίες, αυτά τα μόρια της ερώτησης, τα τονίζουν λίγο περισσότερο. Για παράδειγμα, τι καρέ ρε, το τι είναι αυτό που είδαμε πριν από λίγο. Ή κανέ, από πού είσαι. Κανέγιν. Καουά, το τονίζει λίγο περισσότερο. Μενκάνγκ, καουάγιορε, καουάγιορε, πού είναι αυτό. Καουά είναι το πού. Γιοντσοκ είναι το αριστερά. Γιοντσοκ, γιοντσοκ, γιοντσοκ. Έτσι είναι το αριστερά. Γετσοκ είναι το δεξιά. Γετσοκ και γιοντσοκ. Γετσοκ και γιοντσοκ. Οπότε ακόμα λογικά θα σας δείξει με το χέρι που να πάτε, αλλά ακόμα και να μην μπορείτε να μην σας κάνει κάτι με το χέρι, μπορεί να ακούσετε το γετσοκ ή το γεντσοκ και να καταλάβετε στο περίπου. Μοιάζουν και όλα τα άτομα μεταξύ τους, οπότε μπορεί να τα μπερδέψετε και να χαθείτε, αλλά τέλος πάντων κανείς δεν είναι τέλειος σε αυτή τη ζωή, γιατί να είναι τέλεια και η θηβετιανή γλώσσα. Κατού, ευθεία. Κατού. Κατούκ. Ντουγρού. Έτσι. Κατού. Τσακ ριγκπο είναι το μακριά. Τσακ ριγκπο. Τσακ ριγκπο. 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 Έτσι. Νίγα μακάπα. Ξανά έχουμε το υπεροϊκό ειρηνικό. Ριγκπο. Ριγκπο. Τσακ ριγκπο. Μακριά. Ενώ τσακ ριγκπο γιορέπε είναι μακριά. Ρωτάς, είναι μακριά. Τσακ ριγκπο γιορέπε. Αυτό το γιορέπε είναι για το είναι τάδε. Τσάκριν πό γιορεπέ, είναι μακριά. Τσάκριν πό γιορεπέ, είναι μακριά. Ή τσάκνιεπό είναι το κοντά. Τσάκνιεπό γιορεπέ, είναι κοντά. Τσάκνιεπό γιορεπέ. Για να κάνουμε και μια συγκεκριμένη πρόταση τέτοιου στυλ, αλλά με ουσιαστικό, ποτσάνγκ είναι το παλάτι. Ποτσάνγκ είναι το παλάτι και το ποτάλα, δηλαδή το παλάσκο, αυτό είναι ποτσάνγκ, έτσι, είναι το παλάτι. Αν θέλεις να ρωτήσεις, είναι μακριά το παλάτι. Στην πραγματικότητα παίρνεις αυτό για το οποίο θέλεις να ρωτήσεις και το βάζεις πριν από αυτή την πρόταση. Ποτσάνγκ τσάκριν πόγιορεπέ. Ποτσάνγκ τσάκριν πόγιορεπέ. Είναι μακριά το παλάτι. Ή ποτσάνγκ τσάκνιε πόγιορεπέ. Είναι κοντά το παλάτι. Μενκάνγκ τσάκριν πόγιορεπέ. Το νοσοκομείο είναι μακριά. Μενκάνγκ τσάκριν πόγιορεπέ. Τσάκριν πόγιορεπέ. Τσακνιεπόγιορεπέ, είναι κοντά. Απλά βάζεις μπροστά από αυτή τη φράση αυτό που θέλεις να ρωτήσεις. Αυτό για το οποίο θέλεις να ρωτήσεις. Αν τώρα σου απαντήσουν, θα σου πούν είτε τσάκριν πόγιορε, είναι μακριά, ή τσάκριν πόγιομαρέ, δεν είναι μακριά. Ρε έχει ως άρνηση το μαρέ. Αυτό αλλάζει και απλά έχεις
το είναι μακριά ή δεν είναι μακριά. Τάκριν πόγιορε, τάκριν πόγιο μαρέ. Ή και με το νιεπό το ίδιο, τάκ νιεπόγιο ρε, τάκ νιεπόγιο μαρέ. Είναι κοντά ή δεν είναι κοντά. Κάποιες επιπλέον χρήσιμες εκφράσεις που είναι καλό να τις γνωρίζετε. Πόσο κοστίζει αυτό, εντάξει, αν δεν ξέρετε και τους αριθμούς τώρα, ό,τι και να σας πούνε δεν το καταλάβετε, οπότε απλά για να δείξετε ότι ενδιαφέρεστε να μάθετε για την τιμή, τιλαγκατσόρε, τιλαγκατσόρε, γκατσέ, πόσο, γκατσόρε, τιλαγκατσόρε, τιλαγκατσόρε, πόσο κοστίζει αυτό, πάλι τίλα, αυτό, έτσι, τιλαγκατσόρε, πόσο κοστίζει αυτό, τεπ τιλαγκατσόρε, πόσο κοστίζει αυτό το βιβλίο, τεπ είναι το βιβλίο, έτσι, τεπ είναι το βιβλίο με δασυνόμενο d, τεπ, και τιλαγκατσόρε είναι ακριβώς το ίδιο, μόνο που βάζεις μπροστά και το αντικείμενο που θέλεις. Αν δεν ξέρεις τώρα πώς λέγεται το αντικείμενο, το αφήνεις μόνο αυτό και το δείχνεις με το χέρι σου. Τεπ τιλαγκατσόρε, πόσο κοστίζει αυτό το βιβλίο. Τώρα, αν σας λέει κάποιος κάτι, νομίζοντας δεν ξέρω ότι καταλαβαίνετε τη γλώσσα του ή οτιδήποτε και θέλετε να του πείτε δεν καταλαβαίνω, δεν ξέρω, είναι χαγομασόν. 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 Λίγο μοιάζει αυτό το μασόν σαν γαλλικό. Μασόν. Χαγομασόν. Ακριβώς γιατί έχει αυτή τη ειρηνικότητα. Μασόν. Μασόν. Χαγομασόν. Χαγομασόν. Δεν ξέρω. Χαγομασόν. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω. Τώρα, αυτό το μασόν, αν βγάλεις το μα και γίνει song, τότε γίνεται hagosong, που είναι το κανονικό. Ξέρω, καταλαβαίνω. Masong είναι η άρνηση. Hagomασόν σημαίνει ξέρω, καταλαβαίνω, αλλά καλύτερα να αποφύγετε τη χρήση του, διότι συνήθως ακούγεται στον Θιβετιανό ως, σαν να του λες δηλαδή, πάει να σου πει αυτός κάτι και αν εσύ του πεις ξέρω, καταλαβαίνω, σαν να του πεις εντάξει, ξέρω, άσε με στην ησυχία μου, ξέρω, κατάλαβα. Οπότε καλύτερα είναι να το αποφύγετε. Στη θέση του εκείνο που είναι πάντα καλύτερο να λέτε και το χρησιμοποιούν πάρα πολύ συχνά είναι το λάσο. Λάσο. Είναι το ok, έτσι. Αλλά ταυτοχρόνως είναι και το κατάλαβα. Got it. Got it. Κατάλαβα. Ok. Λάσο. Κατάλαβες αυτό που σου είπα. Λάσο. Ok. Είσαι καλά. Λάσο. Όλα ok. Αυτό το λάσο, δηλαδή, ok, το λες, είναι από τα πιο χρήσιμα δηλαδή, για να μάθεις να το πεις, επειδή κολλάει παντού. Okay. Μεν πά, ο γιατρός, έτσι. Μεν, είπαμε, είναι το φάρμακο, πά, ο άνθρωπος, έτσι, αυτό δηλαδή για τους ανθρώπους που μπαίνει, άρα μεν πά είναι ο γιατρός. Και με βάση αυτά που έχουμε πει ήδη για τα προηγούμενα, θέλω να πάω στον γιατρό ή θέλω να δω έναν γιατρό, το να δω δεν το είδαμε, θα το δούμε τώρα. Nga men pala tungotuk. Θέλω να δω έναν γιατρό. Nga men pa la tön gotuk. Το gotuk είναι το θέλω να, το είδαμε. Tön είναι το βλέπω. Tön. Nga men pa la tön gotuk. Θέλω να δω έναν γιατρό. Θέλω να δω γιατρό. Nga men kangla gotuk. Χρειάζεται να πάω στο νοσοκομείο. Πρέπει να πάω στο νοσοκομείο. Είδαμε ξανά αυτό το gotuk, το θέλω να, που μπορεί να είναι και χρειάζεται. Έτσι. Nga men kangla, επειδή δίνεις κατεύθυνση, θέλεις να πας κάπου, οπότε βάζεις το λα πάντα για κατεύθυνση, είτε είναι πρόσωπο είτε είναι τόπος. Men kangla to kotuk. To kotuk. Χρειάζεται να πάω στο νοσοκομείο. Nga men kangla to kotuk. Men kangla to kotuk. Ροκπά, βοήθεια. Ροκπά, βοήθεια. Ελπίζω να μην σας τύχει να το χρησιμοποιήσετε ποτέ, αλλά καλό είναι να το ξέρετε. Ροκπά είναι η βοήθεια. Ngala rokpagochuk. Χρειάζομαι βοήθεια. Ngala rokpagochuk. Ngala rokpagochuk. Βλέπετε εδώ το λα, άλλοτε μπαίνει πριν από αυτό που θες να πεις, άλλοτε μπαίνει μετά. Γενικότερα αυτό το μόριο δυσκολεύει αρκετά τη θηβετιανή γλώσσα, αλλά τέλος πάντων συνηθίζεται. Ngala rokpagochuk. Λαντούκ τώρα είναι η νόση του υψομέτρου. Σαν να μην μας έφταναν όλα τα υπόλοιπα λα που είδαμε τώρα εδώ, τοπική, για το αντικείμενο και ένα σωρό άλλα. Υπάρχει και το λα, γράφονται βέβαια με διαφορετικό τρόπο στα Θιβετιανά, απλά προφέρονται με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχει και το λα που είναι το υψόμετρο. Έτσι είναι η λέξη για το υψόμετρο, λα. Και τουκ, συγγνώμη, εδώ δεν είναι δασυνόμενο, είναι ντουκ, απλό ντουκ. Ντουκ είναι η νόσος, είναι ο πόνος, είναι και το δηλητήριο
στην πραγματικότητα είναι το δηλητήριο του υψομέτρου, διότι εκείνη την εποχή όσοι ήταν στο Θιβέτ και κυρίως αν ερχόταν κάποιος από μακριά και δεν είχε συνηθίσει ακόμα το υψόμετρο και το πιο λιγοστό, και το λιγοστό οξυγόνο, δεν μπορούσαν να ξέρουν από πού προκαλείται. Δεν ήξεραν ότι το οξυγόνο εδώ αραιώνει και γι' αυτό προκαλείται αυτό. Άρα θεωρούσαν ότι είναι ένα δηλητήριο που σχετίζεται με το υψόμετρο. Είχαν καταλάβει ότι είναι το υψόμετρο, αλλά δεν ξέραν για το οξυγόνο. Άρα είναι ένα δηλητήριο το οποίο δεν ξέρω υπάρχει στον αέρα ή οπουδήποτε στο υψόμετρο. Αυτό που σου δημιουργεί αυτή τη νόση του υψομέτρου, που λογικά θα την περάσουμε όλοι μας όταν θα πάμε στη Λάσα. Γι' αυτό και τις πρώτες μέρες είναι καλό να μην κάνεις απολύτως τίποτα, απλά να κάθεσαι εκεί και να γυρνάς λίγο στη Λάσα μέχρι να συνηθίσεις στο καινούργιο υψόμετρο. Λαντούκ λοιπόν είναι η νόση του υψομέτρου και αν θέλεις να πεις σε κάποιον έχω νόσο του υψομέτρου, και άρα δηλαδή ότι ζαλίζομαι, πρόσεχε δηλαδή έχω νόσο του υψομέτρου, εκεί είναι «Nga Λαντούκ Pokyu». Το «pok» είναι το ρήμα κολλάω για τις ασθένειες. Δηλαδή όταν κολλάς μια ασθένεια, κάτι από έξω, δηλαδή το κολλάς και έρχεται μέσα σου, αυτό το ρήμα χρησιμοποιούν και για αυτή την περίπτωση. «Nga Λαντούκ Pokyu». «Nga Λαντούκ Pokyu». Έχω νόσο του υψομέτρου. Νομίζω ότι επαρκούν αυτά για το ταξίδι μας. Προφανώς θα μπορούσαμε να πούμε ένα σωρό άλλα πράγματα, αλλά μετά το βιντεάκι θα φτάσει 3-4 ώρες. Δεν ξέρω και δεν το βλέπει κανένας γιατί θα βαριέται. Ήδη έχει μεγάλη διάρκεια, αλλά νομίζω ότι θα είναι χρήσιμο όλα αυτά και για το ταξίδι μας, αλλά και γενικότερα. Ας υπάρχει και ένα βιντεάκι για θηβετιανά στα ελληνικά, για όσους ενδιαφέρονται για το ταξίδι. Είναι μια ευγενική χορηγία από τον Αστέρι. Ελπίζω να περάσουμε καλά στο ταξίδι μας. Να πάνε όλα καλά, έχουμε να περάσουμε από πολύ συναρπαστικά μέρη και θα βγάλουμε σίγουρα πάρα πολλές φωτογραφίες για να ζηλεύουν και οι υπόλοιποι. Γενικότερα, ό,τι χρειαστείτε είμαι στη διάθεσή σας. Αν έχετε ερωτήσεις για άλλες λέξεις που μπορεί να σας ενδιαφέρει, να μην τις σκέφτηκα εγώ και να σας ενδιαφέρει να μάθετε πώς είναι, επίσης είμαι στη διάθεσή σας. Τώρα δεν ξέρω όλο το θηβετιανό λεξιλόγιο, προφανώς ένα χρόνο έκανα θηβετιανά κι εγώ, αλλά είτε θα ξέρω είτε θα ψάξω στο λεξικό για να σας βρω, για να βρω πώς λέγεται αυτό που θα θέλετε. Να πάτε καλά, καλό ταξίδι σε όλους εμάς που σύντομα θα βρεθούμε σε αυτόν τον υπέροχο τόπο και καλό ταξίδι και σε όλους τους υπόλοιπους που στο μέλλον μπορεί να τον επισκεφθούν. Καλό σας βράδυ, όλα να πάνε καλά στη ζωή σας, με ομορφιά, υγεία και τα συντέλε, με ευβίωνο τρόπο.